πράγμα, μόλι ήρθε. Πώς το βλέπεις αυτό δηλαδή, πώς το βλέπεις αυτό, πες μου, το παίρνεις. Άμα περπατάς, συντρώνεις τελικά είναι αλήθεια. Με την οποία συνήψατε μνημόνια.
Αυτή η ιστορία για μας δεν έχει τελειώσει. Θα εξαντλήσουμε όλα τα νομικά μέσα. Μην φανταστείτε ότι θα περίει η ζωή αυτή τη στιγμή που προσπαθώ να εκπέσω κάτι. Θα ήθελα ακριβώς να μου πείτε τα προσόντα γενικά. Ποια είναι αυτή η εκδήλωση, χωρίς να ασχοληθείτε καθόλου με καμία άλλη συνήθεια. Εγώ ξέρω. Εσείς θέλω να το πείτε όμως. Και μετά θα σας πω κι εγώ τι ξέρω. Περιμένω μια ενημέρωση. Γιατί το τεχνικό να μου δώσετε στο τελευταίο συμβούλιο ήταν φως και μπήκανε και μια που μπήκανε είπατε έντε, τους παίρνω καλά γιατί θα ψάχνω για παραπέρα. Αυτή η εικόνα με να μου δώσετε. Ήσουν να κάνω λάθος. Λοιπόν, ενημερώστε μας παρακαλώ πολύ. Ευχαριστώ. Αυτή τη στιγμή δεν κάνω πολιτική. Είμαι η πρώτη σε αρχίδα, διεκδικώ κάθε δικαίωμα, πολιτικά που ανήκω, το ξέρετε όλοι. Την κομματική μου ταυτότητα δεν την έχω καταθέσει, αλλά δεν έχει καμία σχέση, όχι τώρα, ποτέ, η Λιακτίδα με την ταυτότητα. Ευχαριστώ, περιμένω. Ο κύριος Ματής. Με την έναρξη της νέας χρονιάς εξωτερικού και του Ευρωπαϊκού Σταθμού, περίπου 235 ετήσει, αν έκανα λάθος, έχουν απορριφθεί. Υπάρχει πολύ σοβαρό πρόβλημα εάν το συνδυάσουμε με όλα τα άλλα μέτρα που έχουν περάσει για τους εργαζόμενους και λαϊκές οικογένειες. Όπως επίσης και το ζήτημα της άφησης του ωραρίου εργασίας των εργαζομένων, το οποίο είναι και για τους ίδιους βάρος μεγάλο, αλλά και για τα παιδιά. Θα θέλαμε να μάθουμε τι μπορεί να κάνει η δημοτική αρχή σε σχέση με τα δύο ζητήματα αυτά που έχουν γίνει. Κύριε Περικάνης. Κύριε Δήμαρχε. Θέλω να σας ρωτήσω σε ποιο σημείο βρίσκεται το θέμα σχετικό με την αιστεία του σχολείου της Νέας Βρύνης. Αν έχουν πληρωθεί τα ενίκια. Ερώτηση δεύτερη. Ποιο είναι το καθεστώς με τα εγκαταλειμμένα αυτοκίνητα. Έχουμε παρατηρήσει ότι εκτός από εκείνα τα οποία είναι υπερβολικά παλιά και έχουν το αυτοκόλλητο. Υπάρχουν και καινούργια τα οποία υπάρχουν στους δρόμους, είτε δεν έχουν το σήμα της πληροφορίας, είτε είναι εμφανώς ότι είναι πάρα πολύ καιρό στα πληροφορία εκεί. Υπάρχουν καινούργια. Σε μένα, εσάς. Τι ποιες είναι οι ενέργειες του Δήμου, εκτός από τα εγκαταλειμμένα τα κίνητα τα οποία είναι παλιό, είτε είναι καινούργιο, είτε είναι εγκαταλειμμένο. Εμείς το κάνουμε σήμα και το αποσύρουμε. Σας ρωτάω διότι τα εγκαταλειμμένα που έχουν σήμα βρίσκονται ήδη πάρα πολύ καιρό εκεί. Επομένως, ο Δήμος... Το αυτοκόλλητο του Δήμου της Νέας Νόης. Όλα σιγά σιγά, σταδιακά γίνεται. Σταδιακά, με τι ρυθμό περίπου γίνεται αυτό. Θέλω να σας ρωτήσω. Θα σας απαντήσω. Μάλιστα. Και έχουν παρατηρηθεί και καινούργια εγκαταλειμμένα αυτοκίνητα και στο κέντρο και στην περιφέρεια, τα οποία είναι εμφανώς ότι είναι εγκαταλειμμένα και καινούργια όχι προς τη χρήση, καινούργια που δεν είναι νέα, που δεν έχουν το αυτοκόλλητο του Δήμου. Ποιες είναι οι ενέργειες που κάνει ο Δήμος σε αυτό το θέμα. Τώρα, διαβάσαμε στον τύπο ότι το αρμόδιο Υπουργείο Εσωτερικών Οικονομίας, δεν μπορώ να θυμηθώ κάποια στιγμή, αν τους χωρέσετε, ζητάει τα μισθολογικά επίπεδα των υπαλλήλων των ΟΤΑ λόγω ενός σκανδάλου που έχει δημιουργηθεί για υπαλλήλους οι οποίοι έχουν ψηλές μισθολογικές κλίμακες. Μέσα σε αυτό το άρθρο ήταν στους ΟΤΑ που δεν έχουν αποστείλει τα στοιχεία, ήταν και ο Δήμος της Νέας Μύρνης. Αν ισχύει κάτι τέτοιο, ήδη έχουν αποσταλεί και το άρθρο είναι πεπερασμένο. Επίσης θέλω να σας ρωτήσω ποιος είναι ο λόγος της σωστής επανάληψης που επανέρχεται ο προγραμματικός απολογισμός του πρώτου τριμήνου προς έγκριση στην Οικονομική Επιτροπή και μετέπειτα φυσικά προς έγκριση στο ίδιο το Δημοτικό Συμβούλιο. Και τελευταία ερώτηση. Την Παρασκευή στις εκδηλώσεις του Άξιους, όταν πήγα να αγοράσω το εισιτήριό μου και ζήτησα τα στοιχεία των υπαλλήλων μετά από την απελπή συμπεριφορά τους απέναντί μου,
Ορισμένοι εξ αυτών νομιμοποιήθηκαν και λεκτικά και σωματικά. Και είναι η θέση σα πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Ευχαριστώ. Σε τι κάνει ένα, δεν έκανε θέμα ο κ. Μιχάκη. Στον άλλο, δεν έκανε θέμα από το ΣΕΠ. Την επόμενη σε λίγο δεν το είδε. Ο κ. Πάντο. Λέω για το θεωρήσει που έγραψε το ΣΕΠ. Διάλογο κάνουμε. Ε? Εμένα κάνετε διάλογο. Όχι, λέω απλώ. Όχι, δεν νομίζω ότι είναι σωστή η τοποθέτηση. Όταν θα έρθει η σειρά του να κυκλοφορήσει το μέλλον, θα γράφουν οι γέφυρε. Πολύ σύντομα. Πρώτον, σε συνέχεια ή σε συνάντηση και με αυτό που ανέφερε η σημαίνει για το εξωτερικό τη ΜΤΟ, ένα, ήθελα να δω αν τελικά κατατέθηκαν πάντω τα έντυπα, αν ήταν πρόβλημα, αν υπήρξε κάποιο πρόβλημα του τύπου. Και με δεδομένο ότι ένα από το επιχείρημα τη Ευρωπαϊκή Ένωση και μελέτη του προγράμματο ήταν ότι υποστήριξε λίγο διαδικασίε ΑΣΕΠ. Και έκτοτε το ΑΣΕΠ βγήκε και είπε ότι εγώ ούτε μπορώ, ούτε θέλω, ούτε ξέρω τι είναι αυτέ οι ΜΤΟ, ούτε με λαμβάνω να κάνω πράγματα. Κατά τη γνώμη γεννιέται ένα πολιτικό ζήτημα, αν μη διάφορα. Ένα δεύτερο μια ερώτηση, ίσως από τον κύριο Μιδάνη ή εσείς κύριε Δήμαρχε αγωνίζετε. Υπάρχουν διάφορα παράπονα στην πόλη για την καθαριότητα των κάρτων απορριμμάτων, ότι δεν δουλεύονται, ειδικά τώρα τα καλοκαίρια, ότι κινδύνουν κτλ. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε αυτή την ιστορία, υπάρχει κάποια διαδικασία με την οποία πλέκονται και με κάποιο κανονισμό. Τρίτο θέμα, είχατε πει ότι υπάρχουν κάποια χρήματα, 3 εκατομμύρια, θυμάμαι καλά, του Δήμου σε προθεσμιακό λογαριασμό με κάποιο επιτόκιο που μας είχατε αναφέρει. Επειδή αυτό το επιτόκιο ήταν περίπου το συμβατικό επιτόκιο που δίνουν και στα πολύ χαμηλά ποσά, είναι ποτέ 120.000 ευρώ, α πούμε, κάτι σε ένα 4-5%. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν έχετε την πρόθεση όταν λήξει αυτή η προθεσμιακή κατάθεση, πριν την ανανεώσετε, να πάρετε προσφορές από τις μεγάλες τράπεζες, εν πάση περιπτώσει, που υπάρχουν, για να δούμε αν μπορεί να υπάρξει κάποια καλύτερη τιμή, γιατί μου φαίνεται ότι με 3 εκατομμύρια θα πρέπει να δούμε και πολύ μεγαλύτερο επιτόκιο. Τέταρτο ζήτημα αφορά μια ιδέα, μια πρόταση, δεν ξέρω αν στο παρελθόν έχει συζητηθεί. Η Αθήνα, παρότι υπάρχει το θεσμικό πλαίσιο για την δυνατότητα καύσης των νεκρών, δεν έχει τέτοιες εγκαταστάσεις. Είναι, ας πούμε, μια πόλη που το νεκροταφείο της είναι κορεσμένο, υπάρχουν μια σειρά από προβλήματα, αλλά και πρακτικά δικαιωτικού, πέρα από το δικαίωμα, ας πούμε, έτσι, των πολιτών που το επιθυμούν να έχουν και συμπράξει τη δυνατότητα να προχωρήσουν σε καύση κάποιου του νεκρού συγγενούς. Ήταν στο ρωτήσω αν έγινε την πρόθεση, είτε η αρμόδια επιτροπή του Δήμου, είτε κάποια επιτροπή των Δημοτικών Συμβούλων, να κάνει, να φέρει να έρθει, ας πούμε, εδώ μια επόμενη φορά, να διερευνήσει το θέμα και να μας πει τι δυνατότητες υπάρχουν. Ο Δήμος είναι ένα Δήμος μόνος του, είσαι συνεργασία με άλλους Δήμους και τι απαιτήσει και αυτό. Να είναι, νομίζω, θα ήταν και ωραίο για μας, να είμαστε ο πρώτος Δήμος στην Αθήνα που θα πάρει την πρωτοβουλία να δημιουργήσει ένα τέτοιο πρόγραμμα, θα έφερε κάποια έσοδα. Ένα θέμα ακόμα. Παρατηρώ σε σχέση ότι με αποφάσεις δικές σας, κύριε Δήμαρχε, δίνονται απευθείας αναθέσεις για την αναβάθμιση του GIS, για τη συντήρηση των σχηματισμών και συστημάτων, για την πρόσληψη μιας εταιρείας που κάνει την ανανέωση και τη συντήρηση του site. Ειδικά στο τελευταίο, προσπάθησα να βρω και ήταν εξαιρετικέ πολλοί οι υπηρεσίες του Δήμου, σας ευχαριστώ γι' αυτό, τις τεχνικές προδιαγραφές. Βρήκα ένα έντυπο, ένα κείμενο, πάρα πολύ γενικό λόγο, που δεν αναλογεί σε ένα site του 2000. Και τέτοιες τεχνικές προδιαγραφές που δεν υπάρχουν και στην προκήρυξη που είχε βγει, και γι' αυτό κιόλας νομίζω ότι έχουμε την προσπαθία τέλος πάντων να μην ζητάμε ούτε καν πτυχία από αυτούς που καταθέτουν πρόταση να αναλάβουν τη συντήρηση του site μας. Καταλαβαίνω ότι δίνουμε σε κάποιον άνθρωπο που πιθανώς έχει γνώσεις, αλλά επισήμως είναι ένα γραφιστικό γραφείο. Και με μια τιμή που νομίζω κιόλας ότι θα μπορούσαμε να προσλάβουμε έναν μόνιμο προσωπικό εσωτερικό, έναν άνθρωπο, έτσι ώστε να μένει και μια εμπειρία και μια τεχνολογία στον Δήμο, να τον έχουμε όλες τις εργάσιμες ημέρες και όχι σαν εσωτερικό συνεργάτη. Τελευταίο θέμα, περισσότερο όπως ενημέρωσε το Δημοτικό Συμβούλιο, και συγγνώμη για την κατάσταση του χρόνου, έχω πήρα στα χέρια μου τελικά. Κάποια από τα έγγραφα που σύνταγα από τον λογιστικό οργανισμό. Με βάση αυτά και με βάση αυτά που δεν πήρα στα χέρια μου, δηλαδή
θυμίζω ότι ζήταγα την αξιολόγηση, αν δεν έγινε αξιολόγηση των εκδηλώσεων του Γαλαξία που είχαν διεξαχθεί προεκλογικά και ήταν πιλωτικές, υποτίθεται, προκειμένου να γνωρίσουμε σε ίδιου τύπου εκδηλώσεις το Φεβρουάριο. Αν είχε αποφασιστεί η ανάθεση σε συγκεκριμένο επιχειρηματία της διοργάνωσης των εκδηλώσεων πρωτού συζητήσεις του Ρούσου, από αυτά τα πράγματα λείπουν. Μου δόθηκαν κάποια άλλα στοιχεία που είναι σε ποιους καλλιτέχνες και σε ποιους μάνατζερ δόθηκαν. Χρήσιμα νομίζω ότι όλα αυτά προκύπτει κατά τη γνώμη μου ότι είχα δίκιο και αυτό που έλεγα υφίσταται. Μιλώντας με τον κύριο Σιάμπη, που είναι στον πολιτιστικό οργανισμό, μου επιβεβαίωσε ότι σχεδόν εκ των υστέρων τύχθηκε το Διοικητικό Συμβούλιο να εγκρίνει το Συμβούλιο, όχι εκ των υστέρων τυπικά, αλλά μια εβδομάδα 10 μέρες πριν αρχίσουν οι εκδηλώσεις. Συγγνώμη, μια εβδομάδα 10 μέρες πριν αρχίσουν οι εκδηλώσεις. Εμφανίστηκε. Και αυτό περιλαμβάνει δύο μήνες ερωτήσεις στο πολύ. Τώρα οι 10 και οι 11 και κάνει μια τοποθέτηση και πρέπει να κάνει με το ενδιαφέρον. Το λέω αυτά για την οικονομία του χρόνου να είμαστε από τον θα είναι σύντομο. Εγώ λέω ότι με δεδομένο ότι φαίνεται ότι ο πολιτιστικό οργανισμό δεν λειτουργεί με διαφάνεια. Ότι κάποιο κέντρο, ο κύριο Σαντατουριάννη ή ένα επιτελείο γύρω του, αποφασίζει και το διοικητικό συμβούλιο παίζει έναν αποσμητικό ρόλο που καλείται να εγκρίνει κειμένες αποφάσεις. Με δεδομένο ότι ούτε καν αξιολόγηση τη πρώτη φάση των δηλώσεων του Γαλαξία έχει γίνει, όπω θα έπρεπε. Είναι αυτό μια πολιτική που βρίσκεται σε πολιτισμική αρχή, ένα τρόπο που βρίσκεται σε πολιτισμική αρχή. Γιατί εμεί θεωρούμε ότι δεν μπορεί να δουλεύει έτσι το πράγμα. Ανεξαρτήτω του αν συμφωνεί κανεί ή διαφωνεί με αυτέ τι καθεαυτέ τι εκδηλώσει. Σα ευχαριστώ πολύ. Ο κύριο Πρόφτη. Κύριε Δημαρχέ, έχω δύο αιτήματα μπροστά. Ένα αίτημα, έχω και τις υπογραφές κάποιων κατοίκων της οδού Βυζαντίου 39, συγκεκριμένα. Το πεζοδρόμιο μπροστά έχει δυστυχώς χαλάσει τελείως και τα μέτρα που είναι φυτεμένα. Είναι και μεγάλοι άνθρωποι εκεί και αρκετές φορές έχουν συμβεί μικροατυχήματα. Εάν μπορεί ο Δήμος να κάνει κάτι εκεί, να φτιαχτεί το πεζοδρόμιο. Λοιπόν, δεύτερο θέμα αφορά αμαρτωλεί εκεί η γειτονιά μου, παρότι και είναι το τρίγωνο της οδών Εξήμου Πόντου, Μικάλης και Τρακάτα. Και παρότι μπήκε ο σπουδαίος τσοπανόμενος με την ένδειξη σχολείου επάνω, δυστυχώς τα ατυχήματα είναι σε καθημερινή βάση και το τελευταίο δεκαετία είχαμε και δύο με τραυματισμούς. Εάν εκεί μπορούμε να τοποθετήσουμε κάποιον μόνιμο σηματοδότη με διάβαση πεζών, να λύσουμε το πρόβλημα αυτό. Γιατί κατεβαίνουν από τον Άγιο Δημήτριο του Τρακάδα και βγαίνουν στην Εξήμου Πόντου. Από την Εξήμου Πόντου έρχονται με μεγάλη ταχύτητα, κατεβαίνουν από την Μικάλη. Είναι παρκαρισμένα δεξιά-αριστερά, δεν έχουν ορατότητα και έχουν πάρα πολλά ερωτήματα. Το τελευταίο ήταν μάλιστα χθες. Θα πω. Ευχαριστώ πολύ. Ο κ. Κουτσέλη. Επειδή έχουμε και εμείς απόψεις για ορισμένα ζητήματα, τα οποία όμως δεν έχουν τιμωθεί ερωτήσεων, θα παρακαλούσα και έχω και εγώ την ανάγκη και τη διάθεση να εκφράσω όμως αυτό που περιορίζονται. Γιατί θεωρώ ότι πρέπει να κάνουμε κλασικού τύπου ερωτήσεις απέναντι στο θέμα που θα παρακαλούσα πάρα πολύ. Όχι να περιοριστεί το δικαίωμα του καθενός που δεν είναι καλό για τον κανονισμό, αλλά εάν ο κανονισμός λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο, θα παρακαλούσα να μου δίνει και εμένα το δικαίωμα στα πλαίσια των ερωτήσεων να αναπτύσσω τις απόψεις του με υπομορφή ερωτήσεων που έχουν ένα θέμα. Το έχω και εγώ ανάγκη ως μικρό έκφρασή μου και ποσό με ενδιαφέρει να περιορίσω την διάθεση να ενώσω τον οποίο να εκφραστεί με τον ίδιο τρόπο. Αλλά θα ήθελα να αποκτήσω και εγώ αυτό το δικαίωμα εάν αυτή θα είναι η διαδικασία. Το τόνισα και στην αρχή ότι επειδή το συμβούλιο είναι το πρώτο, η διαδικασία αρκετά μεγάλη και η προηγούμενη διαδικασία να αυτοπεριοριστούμε και να μπορέσουμε να τραβάμε τον χρόνο σε αυτήν την κατάσταση που πρέπει να δημιουργεί. Τώρα από εκεί και μετά, το Προεδρείο κάνει κάθε προσπάθεια στα πλαίσια των δυνατοτήτων αλλά και τη καλή συνεργασία με του συμβούλου να μπορέσει να αποχωρήσει αυτή τη διαδικασία όπω πρέπει. Γι' αυτό και παρεμβαίνουμε τη στιγμή που βλέπουμε ότι κάτι πάει να ξεπεριθεί. Το κατανόμουν αυτό οι συνάδελφοι και πραγματικά στέλνω μεγάλο. Δεν είχε μαγεί, νομίζω είχε ερωτήσει. Κάνει δύο ερωτήσει που θα πρέπει να κάνω. Η πρώτη σε σχέση με το
γίνει και πώς έχει εξελιχθεί όλη η υπόθεση. Και ένα άλλο θέμα που με αυτό που είπε ο κ. Πάτσο σε σχέση με την κάθε μεγάλη δημοκρατία, επειδή υπάρχει ένα άνθρωπο ο οποίο ενδιαφέρεται να κάνει πολιτική τελετή για του ανθρώπου που θα έχει απολέσει. Εμείς θα το ζητάγαμε να διαμορφωθεί ένα χώρο τέτοιο που θα βοηθάει για τη θέληση τέτοια με την τόση. Ο κ. Δημάρχη. Συγγνώμη, το ΣΥΠΑ, ο κ. Στρέφο και η κ. Ρέτα. Ο κ. Δημάρχη. Θα σα ζητήσω από τον κ. Κούρτη για το πεζοδρόμιο στη Σπιναδίου 39, αν δεν είναι με μια διέκταση τη ζημιά, να στείλουμε αν δεν το κάνουμε. Δυστυχώ δεν είμαστε εμεί υπεύθυνοι για αυτό το πρόβλημα. Δεν είμαστε πάρα πολύ άσχημο κάτι. Δεν είναι το μόνο. Δηλαδή, αν είναι περιορισμένη ζημιά, εγώ θα στείλω να το κάνουμε. Μπορούμε να το κάνουμε. Αλλά αν είναι μεγάλη ζημιά, θα το κάνουμε. Μετά γιατί την περιοχή που είπατε, πραγματικά υπάρχει ένα πρόβλημα. Βάλαμε ένα φανάρι το πρόβλημα, αλλά δυστυχώ δεν έχει κάνει τίποτα. Βρισκόμαστε σε συνεργασία με την τεχνική υπηρεσία του Ελλάδου. Για να δούμε πώ μπορεί να γίνει διαμόρφωση εκείνη που τρεχόταν πραγματικά. Αυτά τα πιτροκύρια περιμένει. Ξεκινάμε στο στάχο γραμμένα ανάποδα. Για το θέμα τη εστία που δόθηκε και ο κ. Ματή, σα έχω ενημερώσει ότι έχουμε ξεκινήσει κάθε διαδικασία διεκδίκηση του κτηρίου και του κοπέλου τη εστία. Μακριά από εμά για το κτίριο τη εστία. Μιλάμε πάντα ξεκάθαρα για το σχολείο στο οποίο είναι εστία. Κατά την άποψή μας και κατά την άποψη του Δικηγορικού Γραφείου, στο οποίο έχουμε προσφύγει για να διεκδικήσουμε το δίκαιο μας, δικαιούμαστε πεχόπεδο και την υποκτήριο. Δηλαδή, έχει ανάξει η χρήση από την αρχική παραχώρηση του δικοπέδου και γι' αυτό πρέπει να ξαναεπανέλθει στο Δήμο. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε διαδικασία, μεταξύ έχουμε στείλει ένα εξόδικο, μας έχουν στείλει και εκείνη από ένα, δεν έχουμε φτάσει ακόμα σε δεύτερο βάθμο. Συγγνώμη, κύριε Δημαρχέ, συγγνώμη που δεν το σχολείο. Δεν είναι γιατί δεν θα είναι διακόπτη. Αν σα αρέσει, απέναντι σε αν δεν σα αρέσει, να κάνει τέσσερα. Κατάλαβε. Δηλαδή με το σχολείο τη Εστία τι θα γίνει. Λειτουργεί κανονικά το σχολείο τη Εστία. Στην περίπτωση που περιέλθει στο Δήμο, θα συνεχίσει να πηγεί. Δεν το σχολείο αυτό δεν έχει κλείσει. Και εμεί θα ζητήσουμε να κλείσει. Ευχαριστώ. Για τα στοιχεία που μου είπατε για τα αυτοκίνητα, θα σα απαντήσω ο κ. Μπίσαρα. Για τα στοιχεία που μου είπατε, πραγματικά δημοσιεύτηκε και σε ένα site του κ. Βαγγελάτου ότι εμείς δεν έχουμε στείλει στοιχεία. Εδώ έχω το χαρτί, το οποίο έχουμε στείλει στοιχεία πριν και τη δεύτερη υπενθύμηση. Και μάλιστα η ημερησία η οποία το είχε δημοσιεύσει έχει κάνει και διάψευση. Πραγματικά δεν ήταν έτσι όπως τα παρουσίασαν. Ενώ εμείς του έχουμε στείλει κανονικά απάντηση και αυτή τα στοιχεία. Το θέμα στα στοιχεία είναι ότι δεν έχουμε κανένα υπάλληλο των υποκτών επιχειρήσεων. Γιατί δεν έχουμε ποιος είναι εκείνος ο λόγος, δηλαδή μας δίνετε 80 σελίδες να τις ξανακοιτάξουμε όλα τα αρχεία. Λοιπόν, να σας πω ποια σημεία, να σας πούμε στην Οικονομική Επιτροπή, ποια σημεία πρέπει να ξανακοιτάξετε τις 80 σελίδες από ποιες. Ένα στοιχείο σε ποια γλώσσα και πού είναι. Σε 215 ευρώ σε ένα κωδικό, αυτή είναι η γλώσσα. Σε ποιο κωδικό, κύριε Δήμαρχε. Σταθμή, ο κ. Μαρδίση, ο υπηρεσία σα απάντησε. Η Ολυμπιακή Σταθμή πραγματικά έχουν μείνει αρκετά παιδιά απ' έξω. Δυστυχώ δεν έχουν προσωπικό. Εάν μα έρθει το κατάλληλο προσωπικό, θα έχουν δυνατότητα να δημιουργήσουν ένα ακόμα τμήμα. Οπότε θα είναι πιο λίγοι οι κύριοι που θα μείνουν έξω. Θα είναι περισσότεροι από την αυτοκίνητα που έχουμε. Βάλαμε κριτήρια που ήταν να δουλεύουν και οι δύο και να είναι και τα στάνταρ σύμφωνα το εισόδημά του, να μέχρι τα 30.000 νομίζω. Από εκεί πίστα, δυστυχώς για μας δεν μπορούμε να τους εξυπηρετήσουμε όλους. Αν όμως έρθει το προσωπικό, μπορούμε να πάρουμε και ακόμα ένα τμήμα. Για την κυρία Κασιμέρη, που μας είπε για τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, μας πει και ο κύριος Πάντος. Σας είπα και την άλλη φορά ότι εκδήλωσε ενδιαφέροντος που δείξανε οι δύο μη κυβερνητικές οργανώσεις. Αυτές ούτε τις ήξερα, ούτε τις ξέραμε. Εμείς απευθυνθήκαμε σε αυτές γιατί αυτές οι δύο εκδηλώσαν ενδιαφέρον. Από εκεί και ύστερα, εμείς θα τηρήσουμε τις προϋποθέσεις που έχει βάλει ο κ. Υπουργός. Δηλαδή, αυτές να μην είναι την τελευταία τριετία, τριμηνία, δεν ξέρω τι έχει βάλει, και να μην εμπλέκονται μέσα πολιτικά πρόσωπα. Θα για τις προσλήψεις θα ακολουθηθεί η διαδικασία. Όποια διαδικασία αποφασίσει η πολιτεία, αυτή και εμείς θα ακολουθήσουμε.
δεν θα κάνουμε τίποτα διαφορετικό από τις εντολές της πολιτείας. Λοιπόν, ας συγγνώμη. Αν τελειώσετε να πω κάτι. Κύριε Κασιμέρη, θα απάντησω λίγο. Σας παρακαλώ. Είναι πολύ λεπτό θέμα. Σας είπα, δεν τελειώ. Δεν θα το κάνουμε, κυρία Κασιμέρη. Σας είπα, δεν θέλετε κάτι το λάθος. Ενημέρωση ζητάω. Θα κάνουμε κουβέντα. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε,
Δεν μου απαντήσατε στο ερώτημα σχετικά με την επίθεση που δέχτηκα στο άρθρο της Νέας Μήνας. Μισό λεπτό, έτσι, 10 δευτερόλεπτα, να κάνω μία ενημέρωση στον κόσμο, στους συναδελφούς. Στην παράσταση της Ιστράτης κόπηκαν 1.200 εισιτήρια. Στην παράσταση του Άμπλεν κόπηκαν 1.450 εισιτήρια. Στην παράσταση του Οθέλου γέμισε το θέατρο, έχουν ήδη κοπεί 1.650 εισιτήρια από χθες έχουν εξαντληθεί. Στην παράσταση του Οδυσσέα Τσάκων κόπηκαν 1.500 κάρτες. Το ίδιο 1.700 στο Παιδικό Θέατρο και χθες είχαμε 500 ανθρώπους που κάνουν εισόδηση. Και αυτά είναι αυτά. Πέρασαν λοιπόν από τα ταμεία του Δήμου, από τα ταμεία του Φεστιβάλ, 8.000 άνθρωποι σε 6 μέρες. Με ένας, δεν παρουσιάζεται να έχει πρόβλημα. Παρά το ότι πληρώνει ο κόσμος, κάθεται σε ουρές και ταλαιπωρείται. Υπήρξε μια πλήρη απόλυτη τάξη και θεωρώ ότι είναι ίσως η πιο επιτυχημένη μας χρονιά και διοργανωτικά, αλλά όσον αφορά και το. Και τη συμπεριφορά του κόσμου. Ένας άνθρωπος είχε πρόβλημα. Ένας μόνο. Όλοι ήταν σε τάξη. Ένας ήταν άνθρωπος. Ο κύριος Περιμένης. Δεν ξέρω γιατί, συνέβη ξανά. Λοιπόν, εγώ έπασε πέρα από το επεισόδιο το οποίο θεωρώ μια αστειότητα, πραγματικά αστειότητα. Δεν θέλω να σχολιάσω, κάνω γιατί δεν υπάρχει επεισόδιο. Ο κύριος Περιμένης πήγε, είπε, δώστε μου ένα ειστήριο, δεν είμαι κάποιος, είναι πρόσκληση ΣΥΤΑ, είναι δισταλιστήριο, πρόσκληση, το αφήνω αυτά την παρέλθω. Σε ένα όμως σοβαρό θέμα θέλω να πω, να σχολιάσω μάλλον και να είναι λίγο προσεκτικό στο μέλλον ο κ. Περιμένης. Στο θέμα της κάμερας. Από τις 6 ώρα και ύστερα, το θέατρο, το χώρος, πέρα από το διοργανωτή Δήμο, ανήκει στους καλλιτέχνες. Ανήκει στο θέαμα. Ανήκει στον άνθρωπο που θα διοργανώσει σε λίγη ώρα την παράσταση, την καλλιτεχνική παράσταση. Εκεί λοιπόν ο κύριος Περιμένης τη Δευτέρα το απόγευμα, μαζί με άλλους 2-3 ένα, δεν ξέρω πώς ήταν φίλους του, μπήκανε μέσα και με το έτσι θέλουμε τσαμπουκά, δηλαδή κανονικά, παραβιάσαν τις πόρτες και μπήκανε μέσα τη στιγμή που εκείνη την ώρα θα μπορούσαν οι καλλιτέχνες να σηκωθούν να φύγουν, διότι πέρσι κύριε Περιμένη, ένας ανώμαλος είχε πάει στα αποδυτήρια με κάμερα. Και εμείς παραλίγο να βγούμε τον πελά μας. Πραγματικά παραλίγο, την ώρα που αλλάζαν οι καλλιτέχνες. Εσείς με τρεις κάμερες, χωρίς να έχετε πάρει άδεια, χωρίς να έχετε ενημερώσει κανέναν, μπήκατε μέσα και ήσασταν έτοιμοι να την άξετε την παράσταση στον αέρα. Διότι εγώ έδωσα αγώνα για να γίνει εκείνη την ημέρα η παράσταση. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι ο κ. Βαϊμής κάποια στιγμή πρέπει, αν μη τι άλλο να το πω με ευγένεια, να σοβαρευτεί. Ένα σχόλιο μόνο για τον κ. Πάτρη. Πολύ σωστά και ίσως καθυστερημένα. Εμείς δώσαμε όλα τα στοιχεία που ζήτησε κτλ. Είδε την ανάλυση, την πήρε για απόλυτη ανάλυση, όλο το γραφείο, όλο το μέρος του καλλιτεχνών κτλ. Γιατί είναι πολύ και δεν είναι ένα μάθημα τη δημοσία. Όμως, πολύ σωστό ο έλεγχος και το λέω με τη φανέλα μου, ο οικονομικός σύνδεσμο. Όμως, συνεχώς μιλάμε για έλεγχο οικονομικό, λέω καλλιτεχνικές προτάσεις. Πρόταση για τον τρόπο λειτουργία του Γαλαξία. Γιατί αξιολόγησε ένα πρόβλημα το Δημοτικό Συμβούλιο προεκλογικά σε σχέση με το μετεκλογικό για το πώς θα ξαναλειτουργήσει το πρόβλημα του Γαλαξία. Μία πρόταση και το λέω με πολύ καλή διάθεση. Όπως το είπα και εγώ και ο Δήμαρχος και όλοι οι συνάδελφοι, κάποιοι συνάδελφοι που ήταν παρόντες από τον πολιτιστικό οργανισμό και στην πόλη ανάσχολα. Με τους οποίους εφάσισα να μην είναι οργανισμό. Δεν είναι δικό μου Γαλαξία, ούτε κανένα πλειοψηφία. Ο Γαλαξής είναι μόνο μας. Θέλουμε προτάσεις. Πέρα από τον έλεγχο που πολύ σωστά ξαναλέω γίνεται. Και βέβαια, έτσι σχολιάζοντας για να γελάσουμε και λίγο, οι περισσότεροι καλλιτέχνες που πέρασαν από το τρίμηνο του Γαλαξής, το τελευταίο τρίμηνο, μπορώ να πω ότι γνωστοί συζαγωγικά πάρξη εδώ, δεν είναι μόνο αυτοί, γνωστοί τη παράδοξη του κ. Πάπη. Είναι καλοί καλλιτέχνες. Πολύ καλοί που ανήκουν στην φυσιογνωμία και το ύφος του έλεγχου. Κύριε Πρόεδρε, επί προσωπικού ένα λεπτό μόνο. Ένα λεπτό μόνο. Χαρακτηρισμούς εναντίον. Ένα λεπτό δεν θα κάνω. Πολύ θα τα ανοίξουμε διάλογο. Ένα λεπτό παρακαλώ. Μισό λεπτό.
Ο κύριος Κανταρογιάννης, κύριοι συνάδελφοι, όταν πήγαμε το απόγευμα με τις κάμερες, δεν ήταν μπροστά. Σημαίνει ότι όλα αυτά τα φαντασιώνεται. Αν ήταν μπροστά, θα τον είχαν καταγράψει και οι κάμερες. Τώρα, από εκεί και πέρα, το πώς... Έχασε του Γιάννη, σας διέκοψα. Δεν σας διέκοψα. Τώρα 30 δευτερόλεπτα έχω όλα και όλα. 30 δευτερόλεπτα. Αφήστε με να ολοκληρώσω όπως θα είμαι το πολύ ωραία. Η ερώτηση που έδωσα... Έλα τώρα, σε παρακαλώ. Μιλάς πάνω από τον άλλο. Α, εντάξει. Δεν ξέρουμε τον τρόπο σου, είναι γνωστός. Είναι τρόπος που χρησιμοποιούν οι εκάστοτε... Για να ολοκληρώσω, για να τελειώνουμε με το θέμα, η ερώτηση που πραγματικά έκανα δεν ήταν αν θέλω να με χαρακτηρίσει ο πρόεδρος του πρώτου οργανισμού, αλλά πρώτον, κατά ποια νομοθεσία ανήκει ο χώρος ο δημόσιος του Άλσους στον διοργανωτή της εκδήλωσης και το δεύτερο είναι ότι όταν επιτίθεται άνθρωποι που λένε, που ισχυρίζονται ότι εργάζονται για τον Δήμο σε πολίτες και δημοτικούς συμβούλους, ποια είναι η θέση του Δήμου. Δεν πήρα απάντηση, δεν πειράζει. Ακούσαμε τις φαντασιοκρισίες του Προέδρου του Πολιτιστικού Οργανισμού. Καλά κάνει. Ο καθένας ό,τι θέλει, ονειρεύεται. Το απόγευμα δεν ήμουν μπροστά στο σκηνικό παραπέμπτο και περιμένεις. Το πρωί όμως ήμουνα. Όσον αφορά την τοποθέτηση του κ. Περιμένη, το πρωί όμως ήμουνα και είδε με χωρίς κάμερες, αλλά με ένα φοβερό ύφος στο εξή των εισιτηρίων που όλοι εξυπηρετούνται άνετα ευγενικά και είδε με ένα φοβερό ύφος που δεν ξέρω για ποιο λόγο, μάλλον για να κάνει ήδη εντυπώσει στον κόσμο που ήταν εκεί και ζητούσε, απαιτούσε με πολύ άσχημο τρόπο τα στοιχεία, τα προσωπικά στοιχεία που μένει και τα πατέρια και τα ονοματεπώνυμα και τα στοιχεία των υπαλλήλων. Με ένα παράδειγμα έφος, δεν θα ασχοληθώ άλλο, δεν αξίζει. Όσον αφορά το τοποθέτηση του κ. Πάντου σύντομα, γίνεται ως μέρος του πρωτοκόλου αρμοσμού, γίνονται συμβούλια κάθε μήνα, απάντησε ο κ. Πάντου και κάνουν πολλές ώρες, απάντησε ο πρόεδρος. Με υπονομεύει προσωπικά, όταν λέει για πασιμό, απάντησε ο πρόεδρος του οργανισμού. Απάντησε ο πρόεδρος του οργανισμού για όλα. Υπάρχει ένα οργανισμό με την πρόεδρο, απάντησε. Λύθηκε το θέμα, λύθηκε, δεν απάντησε. Έχουμε ένα έκτακτο θέμα, κύριε Σιλάκη. Κύριε Πρόεδρε, δεν είναι από την αρχή. Αν μου δίνετε τον λόγο, να κάνετε μια ερώτηση, κύριε Στέφο. Μια ερώτηση, κύριε Στέφο. Κύριε Στέφο, μια ερώτηση. Κύριε Δημαρχέ, πριν από τρεις μήνες σας είχα ρωτήσει σχετικά με το πόσο κόστησε το site του Δήμου. Εσείς δεν απαντήσατε καταρχήν, στη συνέχεια απαντήσατε όταν προχώρησα εγώ μετά από προσωπήσα σε μια επίσημη κατάθεση ερώτησης. Πρωτοκολλημένη στο Δήμο κανονικά και μου απαντήσατε, μου δώσατε μία απάντηση. Με την οποία φιλοδοξείτε με διάφορους τρόπους, τέλος πάντων να με αποστομώσετε πολιτικά. Εκείνο όμως το οποίο διαπιστώνω και θέλω να σας ρωτήσω είναι το εξής. Άλλα σας ρώτησα και άλλα απαντάτε. Άλλα λόγια να τα πιόμαστε οι απαντήσεις σας, κύριε Δήμαρχε, και θα γίνω πιο συγκεκριμένος. Εγώ σας ρώτησα στην ερώτηση την οποία κατέθεσα. Για να μην κουράσω όμως και το σώμα, σας ρώτησα, κατέθεσα έξι συγκεκριμένες ερωτήσεις, τις οποίες δεν απαντάτε. Απαντάτε μόνο και λέτε πράγματα τα οποία έτσι και αλλιώς τα ξέρουν. Δηλαδή, ότι υπήρξε μια συγκεκριμένη απόφαση, για να μην πω τώρα σε λεπτομέρειες, συγκεκριμένη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, ανατέθηκε, συστάθηκε μια συγκεκριμένη επιτροπή, συγγνώμη επιτροπή, αποφασίστηκε η ενέργεια διεθνούς διαγωνισμού, επελέγει συγκεκριμένη εταιρεία. Κόστησε τόσο, φτιάχτηκε το έργο, γεια σας. Αυτή είναι η απάντηση που μου λέει. Εγώ όμως σας ρωτάω άλλα πράγματα στα οποία εσείς δεν απαντάτε. Συγκεκριμένα. Θέλω να σας ερωτήσω, κύριε, δεν απαντάτε. Σας ξαναρωτήσω. Μα δεν ξέρω. Όχι, μπορούμε και θα μπορούμε μέχρι τέλους, αν δεν σας αρέσει. Αν έχετε κάποιο πρόβλημα, αν έχετε.
είχε διαπιστώσει ότι είχε κάποια παρατυπία στον εισαγγελέα τα σχολεία. Δεν θα σχολεία σας είπα. Όχι, σας είπα. Είστε υποχρεωμένοι να απαντήσετε. Είστε υποχρεωμένοι να απαντήσετε και θα απαντήσετε. Θέλετε, δεν θέλετε να σας απαντήσετε. Σε κάνα μαγιές, μην κάνετε. Μην κάνετε μαγιές. Καταρχήν σας αδικούν. Δεν σας πάλι μαγιές. Ξέρετε κάτι, δεν σας πάλι μαγιές. Άστε το αυτό το ύφος. Θυμίζει άλλες εποχές, δεκαετίας του 80. Μην πάμε εκεί. Και αν θέλετε θα σας αντιμετωπίσω έτσι. Αλλά δεν είναι εποχός τώρα. Έτσι. Λοιπόν, οι ερωτήσεις μου είναι οι εξής. Το κονδύλι. Το έχετε πάρει από την κοινωνία της πληροφορίας. Δεν έχετε τιμολόγια. Σας θέτω ερωτήματα. Παραστατικά εξόπλησης που υπάρχουν. Μα δεν απαντήσατε κύριε. Δεν απαντήσατε. Είσαι υποχρεωμένοι να απαντήσετε. Το αντιλαμβάνεστε. Όταν δεν απαντάτε, ξέρετε τι δείχνετε. Ότι κάποιο λάθος έχει φάβα. Γιατί δεν απαντάτε επί της ουσίας. Δεν απάντησε. Έτω συγκεκριμένα ερωτήματα και στα απάντηση. Το αντιλαμβάνεστε. Τι να κάνουμε. Εγώ τις ερωτήσα και σας έχω και ας μην απαντήσει. Παρακαλώ. Είναι πολύ σοβαρή ερώτηση και ξέρετε γιατί είναι πολύ σοβαρή. Είναι τόσο σοβαρή ερώτηση. Και ξέρετε γιατί είναι σοβαρή ερώτηση. Δεν ξέρω. Αλλά δεν είναι σοβαρή ερώτηση. Εάν δεν ήταν σοβαρές ερωτήσεις, θα σας έπιανα τη σκίτσα όλους. Μα όχι, έτσι. Αυτό σοβαρά μιλάτε τώρα. Θα το ξεπερνούσα. Δεν μιλάτε σοβαρά. Πολύ σοβαρά μιλάω. Δηλαδή, εσείς κάνετε ό,τι δεν αντιλαμβάνεστε. Εσείς κάνετε ό,τι δεν αντιλαμβάνεστε. Ζήτησα από το αντίγραφο των συμβάσεων, ζήτησα από το αντίγραφο των τιμολογίων, εξωφρενικά των τιμολογίων παραστατικά και δεν τα δίνετε. Δεν υπάρχουν. Σας αρέσει να ρωτήσω εγώ να τις κάνω. Γιατί θέλω να καταγραφούν τα πρακτικά. Όπως να καταγραφεί και η αντίδρασή σας. Η μηνιαία καρτέλα εισόδων εξόδων του Δήμου πού είναι. Και ξέρουν πολύ καλά αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν απολογιστικά τι σημαίνει αυτό. Πού είναι οι εγγραφές των μικρών παγίων των τιμολογίων. Θέλω να μου πείτε ποιο ποσοστό αναλογούσε στο Δήμο για την πληρωμή του συγκεκριμένου site. Δεν απαντάτε σε αυτά. Παρά μόνο το μόνο το οποίο κάνετε, και θα διαβάσω μία παράγραφο της απάντησής σας γιατί έχει πολιτική σημασία, είναι να μου κάνετε πολιτικές νουθεσίες. Λέτε, και θα ήθελα εδώ την προσοχή των συναδέλφων της συμπολίτευσης και ιδιαίτερα αυτών οι οποίοι ιδεολογικά προέρχονται από τη Νέα Δημοκρατία. Δυστυχώς για μας, λέει στην απάντησή του ο κύριος Δήμαρχος, την περίοδο 2004-2009, διακυβέρνηση της χώρας, ερώτηση θα κάνω. Διακυβέρνηση της χώρας από την κομματική παράταξη που σας στήριξε στις δημοτικές εκλογές, δεν διαθέταμε κομματικές προσβάσεις εκμετάλλευσης κρατικών κονδυλίων. Με αποτέλεσμα να απορροφήσουμε ευτυχώς έργα με την αξία μας. Και σε κάθε περίπτωση, χωρίς τη συμμετοχή μας στο πάρτι κακοδιαχείρισης του δημοσίου χρήματος, που έφερε τη χώρα μας στον κύριο Σουρέμου. Κύριοι της συμπολίτευσης που προέρχεσαι από τη Νέα Δημοκρατία, εάν συμφωνείτε με αυτά τα οποία λέει ο κύριος Δήμαρχος, πάρτε τις θέσεις και τις αποστάσεις σας. Δεν μπορείτε να έχετε δύο καρπούζια στην ίδια μασχάλη. Ούτε να είστε και με τον χωροφύλαξ, ούτε και με τον ασκοφύλαξ. Και εφόσον δεν απαντάτε, υπάρχει κάποιος τρόπος για να τα πάρω τα τιμολόγια. Σεβαστό. Όμως, ακούστηκαν ορισμένα πράγματα.
Επειδή την ευθύνη της διαχείρισης αυτού του θέματος την είχα εγώ στην Υπαρχή και έγινε της δικής μου επιχείρησης, παρακαλώ θέλω τον λόγο για ένα λεπτό. Δεν μπορούν να εκτοξεύονται, εφόσον εκτοξεύτηκαν ερωτηματικά, αμφιβολίες, κλίμα αβεβαιότητας για το συγκεκριμένο θέμα, παραμένω είσαι από το Συμβουλίο στο άλλο, ζητώ ένα λεπτό για να εξηγήσω. Αν και για το δικό σα με τον Δήμαρχο, έχετε ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε. Δεν θα έρθω σε καμία παράθεση. Απλώς δεν φαίνεται να μην είναι κατανοητό το εξής πράγμα. Το συγκεκριμένο έργο έχει εγκριθεί από την κοινωνία της πληροφορίας. Έχει εγκριθεί από τη διαχειριστική αρχή της κοινωνίας της πληροφορίας. Έχει δημοκρατηθεί και όλα τα απολογιστικά του στοιχεία, μεταξύ των οποίων βεβαιότατα και τα τυπολόγια για όσους ξέρουν έργα τα οποία είναι χρηματοδοτούμενα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ελέγχθηκαν από τη διαχειριστική αρχή, πιστοποιήθηκαν από τη διαχειριστική αρχή και κατόπιν τη διαχειριστική αρχή επλήρωσε το έργο. Άρα, ούτε επί μια διαχειρίσεως επί του έργου του Δήμου Νέας Μύρνης, ξέρετε πως είναι τα έργα ΕΣΠΑ. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο είναι και τα θέματα που είναι ενταγμένα σε αυτό το πλαίσιο της κοινωνίας της πληροφορίας. Είναι έργα που και στην έγκρισή τους και στα απολογιστικά στοιχεία για την πληρωμή τους εγκρίνονται από τις διαχειριστικές αρχές και κατόπιν πληρώνονται. Εγώ απαντάω σε αυτό. Η συζήτηση περί του αν το έργο στην έγκρισή του από τη διαχειριστική αρχή επί την επικοινωνήσεως νέας δημοκρατίας και στα απολογιστικά του στοιχεία επί τη διαχειριστική αρχή επικοινωνήσεως νέας δημοκρατίας ήταν υπερκοστολογημένο ή ήταν υποκοστολογημένο, είναι μια μεγάλη συζήτηση που την ανοίγουμε όποτε θέλετε και δεν θεωρώ ότι μπορεί να ελεγχθεί αυτή η συζήτηση, να την ανοίξουμε εγώ με πρόχειρος. Σε αυτή τη συζήτηση λέω λοιπόν για τα τυπολόγια και για τον τρόπο του πληρωμισμού, σε αυτό απαντάω, σε αυτό που γνωρίζω απ' έξω. Προσύγουμε κύριο Σκούπα και κυρία Αναπολού, για τη διαδικασία και μόνο για τη διαδικασία. Εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο θέμα, μίσο σημασία. Δεν θέλω να παραθέσω για το σύστημα, υπάρχουν θέματα και μετά. Θέματα σοβαρά, είναι όλη η διαδικασία διαχείριση από τον τελευταίο κύριο. Υπάρχουν θέματα πολιτική ουσία που αφορούν και τη διαχείριση του έργου πολιτικά εδώ. Θα παρακαλούσα, κύριε Πρόεδρε και κύριε Δήμαρχε, να πει σε κανονική ειδική διάθεση που θα να συζητήσουμε κάτι. Έτσι κι να μπορούμε να ομαδοποιούμε τη διαδικασία τη κοινωνία μαζί μα. Υπάρχει ένα έκτακτο θέμα. Είναι μια σήμερα μα έφερε μια προγραμματική σύμβαση μεταξύ του Δήμου Νέα Δήμου και Προγραμματικών Σχολικών Κτηρίων για την ένταξη του 10ου Δημοτικού Σχολείου στο πρόγραμμα Ενεργειακή Αναβάθμιση. Υπάρχει ένα πρόγραμμα Ενεργειακή Αναβάθμιση μέσα από τα Δήμου Σχολικών Κτηρίων. Αλλάζει τα παράθυρα, μονώσεις και όλα αυτά τα οποία έχουν σχέση με την ενεργειακή αναβάθμιση του κτηρίου. Και τέχνα ζητάει την παρακόλουση του κτηρίου, το λόγο σχολείου στο ΝΟΣ, για όλη τη διάρκεια της εκτέλεσης των έργων του ανωτέρου προγράμματος. Υπάρχει αντίρρηση σήμερα για το έκτακτο του θέματος. Να τους απαντήσουμε σήμερα. Υπάρχει αντίρρηση για το έκτακτο του θέματος. Το έκτακτο ψηφίζεται όμως. Πάμε κατευθείαν τώρα για την έγκριση. Υπάρχει αντίρρηση. Από αυτά που προτείναμε, υπήρχε το 10ο
προγράμματα και προγραμματική μεταξύ όσων και δήμου, πρώτον, και δεύτερον, ότι εκείνο το διάστημα που θα γίνουν διεργασίες πρέπει το κτίριο να έχει παραχωρηθεί στον οργανισμό σχολικό κτίριο. Οπότε κάποια στιγμή που δεν θα βάλει τα παιδιά, θα βάλει τα παιδιά. Το έκανε το θέμα και δεν το μόνο. Πρώτο θέμα. Δεν υπάρχει αναγνώριση του υπολογισμού που δίνουν οι ασθενείς οικονομικού έτους 2011. Ο κύριος Δήμαρχος. Σας έχω δώσει ένα συμπληρωματικό και συνάδελφοι για να μην τα λέω από έδρας. Αν έχει να ρωτήσει κάτι. Κυρία Λαρζέντα, ο κύριος πάντως. Αν ο συνάδελφος έχει ερώτηση. Η κυρία Λαρζέντα. Και ο κύριος Αφελόγης. Μπορώ να κλείσω. Βεβαίως. Κύριε Δήμαρχε, σας πάω στο κομμάτι των μεταφερόμενων πιστώσεων. Στην πρώτη μεταφερόμενη πιστωσή αφορά την προμήθεια την εκτίμηση πληροφορίας. Θα ήθελα να κάνω κάποιες διαδραστικές ερωτήσεις. Το σχετικό έργο έχει εγγραφεί στον προϋπολογισμό του 2011 με το συγκεκριμένο νούμερο κωδικού. Δεν έχουμε δάσει. Λίγο ησυχία. Επαναλαμβάνω πάνω στις μεταφερόμενες πιστώσεις και στην πρώτη προμήθεια, την προμήθεια την ακίνητη κυκλοφορία. Στον προϋπολογισμό του 2011 είχε εγγυηθεί σχετική προμήθεια με το ίδιο νούμερο κωδικού για ποσό 150.000 ευρώ. Πιο κάτω, την παραγωγικό πάνω, στον προϋπολογισμό του ήταν 15.000. Το 2011 προϋπολογισμό. Μάλιστα. Πιο κάτω, βλέπω πάλι την ίδια προμήθεια στους δημόσιους εξόδους. Με άλλο νούμερο κωδικού. Θα ήθελα να ρωτήσω γιατί μετά για πώς να το επίδει αυτό ο κωδικός, πρέπει να ξαναληφθεί. Καταρχήν αυτό το 13.247 διαγράφεται έτσι με την μεταφέρονση. Ο κωδικός είναι ένας καινούργιος κωδικός. Ο οποίος είναι 15.000. Gracias.
αποφάσεις 100.000 ευρώ και θα δεις τα δικαστικά έξω τα δρόμια και τα λοιπά. Σε τι αναφέρεται? Παρακαλώ, συνάδελφοι, λίγο ησυχία. Συνάδελφοι, καθίστε κάτω και λίγο ησυχία. Ο κύριος Μεπεγόλης. Αντιλαμβάνομαι ότι στο δεύτερο κατάλογο που σας μεταφράζω, δύο πολιτικίστες, στους νέους πολιτικούς αριθμούς εξόδων, που αναφέρονται για τις εκπροσωπήσεις και παρέλαβαν αυτές τις πρώτες που έχουν τα λαμβρά, ότι είναι δύο αληθές αναθέσεις για τον κύριο Σπιλιάδο. Λέω για τους σπουδαίους πολιτικούς στο δεύτερο κατάλογο. Στο τέλος για τα ζωγρά, την ερκαιοποίηση και τον έργο που αρχίσει πρώτα σε αυτό χώρο. Επειδή είναι δύο αληθές αναθέσεις, μας ξεκινήσει. Το μόνο το οποίο διαπιστώνω με χαρά και με χαρά κατά βάση
είναι ότι ευτυχώς που είναι παρόν ο κ. Μουτελάκης στην αίθουσα και επιτέλους παίρνουν και κάποιες απαντήσεις. Γιατί αν περιμένουμε απαντήσεις από τον καθήλυνα αρμόδιο ή ερωτήματο, θα ξέρουμε και εκείνες. Ευχαριστώ. Έχω ένα παράδειγμα.
και υπάρχει ένα ψηφοδέλτιο από την πλευρά τη υποκίνηση. Σε κάθε δημοτικό σύμβουλο τη αντιπολίτευση είναι και τα τρία ψηφοδέλτια. Έτσι, γιατί έτσι είναι η συνεχίδια. Και από εκεί και μετά προχωράμε τη διαδικασία. Η μία κάνει το αριθμό. Έχω τη δυνατότητα να κάνω και στα κομμάτια του αριθμού. Και εμεί με την αποχή σας, με ποιο συμπράξατε.
Ο κύριος Μάτζιου, η κυρία Κασίμη, ο κύριος Διαφύδης, η κυρία Καταφυπούλου, ο κύριος Πολυμπέρος.
Μητσοτάκης, ο κύριος Καστόρης, ο κύριος Μπίσαρας, ο κύριος Μαζαράκης, ο κύριος Αρκατινός, ο κύριος Μόσιος, ο κύριος Πούλιος, ο κύριος Μαζαράκης. Έχουμε περιπτώσει ο κύριος, ο κύριος Αρκατινός, μισό λεπτό. Ο κύριος Μόσιος, ο κύριος Πούλιος, κυρία Μουτοπούλου, κυρία Μαραβού, η κυρία Μαραβού, εγώ. Η κυρία Πεζέ, ο κύριος Κρυκλής, ο κύριος Κουλάκης, ο κύριος Αθανασίου. Ποια παράταξη για όσους προσέλθουν για αυτό.
14 ψωδέλια. Μισό λεπτό. Επειδή το υπάρχει ένα κράτημα πράγμα. Πόσα έλα το κάτσε στο διάστημα. Ο κάθε συνδιατρικό σα. Τέσσερις ψήφους κάνατε εσείς, κύριε Πρεπέ. Τέσσερις ο κύριος Μαρτίας, ο Μεταλούτης, ο κύριος Καλούτης. Τέσσερις ο κύριος Κούπας, έξι και ο κύριος Μάκης, δύο. Εντάξει, ο συνδυασμός είναι εσείς. Τι κάνετε, εσείς. Κάνω και από την πρώτη κατανομή, δηλαδή δεν συμπληρώνει και ο κανένας συνδυασμός. Από τη δεύτερη κατανομή, βγαίνει μία έδρα για τον κύριο Κούπα και θα υπάρξει κλήρωση για τον κύριο Ρετό και για τον κύριο Μεταλούδη. Έτσι, να προχωρήσουμε στη διαδικασία της κλήρωσης. Μισό λεπτό να φτιάξουμε λίγο. Δύο κούπα κόμωσες, όχι ένα. Δύο. Α, είχε με ξανάζει μου ψήφω. Σε βάλα την ύπρα που σας δείχνει, κάτσε. Thank you.
Άρα οι πρόσωποι μας στην Πέμπτη είναι ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Κουτελάκης, ο κύριος Τσουράκης, ο κύριος Πούλιος, ο κύριος Μαθής Αντρίξης και ο κύριος Κούπας Ευστάθης. Θέμα 3. Ο κύριος Κουτελάκης έχει κάτι να πει. Πάμε θέμα 3. Τα αποδοτική ποσότητα τώρα είναι 1.411 ευρώ για την κράτη των λειτουργικών αναθέτων σχολείων Δήμου Νέας Μύρνης. Καταβολή και διάθεση του ποσού των 151.184,66 στη ΣΕΣΕ του Δήμου Νέας Μύρνης. Ο κύριος Δήμος. Ερωτήσεις να δεν υπάρχουν. Κυρία Πέτρη. Υπάρχει άλλη ερώτηση, κύριος Πάντρος. Δεν ξέρω αν ξέρω τον Δήμαρχο τη εταιρεία τη Εξωτερική Τζοκ Παιδεία για να κάνει το καταλαβή, γιατί εγώ όπως ξέρω δεν έχει συμβεί αυτό. Για το κάθε σχολείο θα υπάρχει, ας πούμε, μια συνεδρίαση, μια γνώμη, τέλος πάντων. Το λέω επειδή δημοσιογράφοι και παιδιά είναι πρώτα, στο οποίο συμμετέχουν οι γονείς. Οπότε έχουν μια δυνατότητα να μεταφέρουν μια γνώμη. Το θέμα 3 εκπομπή αποθέτηση. Ποιος θέλει αποθέτηση. Ο κύριος Περιμένης, ο κύριος Μαθής. Άλλος συνάδελφος θέλει αποθέτηση. Ο κύριος Περιμένης. Ναι, κύριοι συνάδελφοι, κοιτάξτε. Παρακαλώ συνάδελφοι, λίγο ησυχία. Για μένα δεν τίθεται θέμα ότι φυσικά και θα ψηφίσω υπέρ της αποκλητής του ποσού. Θέλω να κάνω ορισμένα σχόλια πεντάκι. Όσο υπήρχε το προηγούμενο καθεστώς των σχολικών επιτροπών και όπως αποδείχθηκε και μέσω των δικαστικών διαδικασιών, ποσά χάθηκαν από κακοδιαχείριση και από τη μεριά του Δήμου, ο οποίος δεν έχει ποτέ τους προέδρους των σχολικών επιτροπών, άρα και από τις ενέργειες των δύο συγκεκριμένων προέδρων, οι οποίοι καταχάστηκαν τα χρήματα και βρίσκονται στην δικαστική διαδικασία. Όσο ήμουν εγώ πρόεδρος της 8ης Σχολικής Επιτροπής, παρατήρησα πολλαπλώς ότι οι διαδικασίες και σε όσο τον τρόπο που καταγράφονταν τα τιμολόγια αλλά και οι διαφορές και ύποπτες ήταν και σκοτεινές. Επίσης, είναι για ένα θέμα το οποίο απασχολεί και τις σχολικές επιτροπές σήμερα, είναι το ζήτημα των καταρριστριών, οι οποίες πληρώνονται με χρήματα τα οποία δεν έρχονται κατευθείαν από τον αντίστοιχο κωδικό τους, αλλά πληρώνονται μέσα από το θεματικό που ήδη υπάρχει. Θα ψηφίσω ναι στην αποδοχή του ποσού, αλλά θα ψηφίσω ναι και για άλλο ένα λόγο. Ότι ευτυχώς ο κ. Ζουλάκης έφυγε από την Επιτροπή Παιδείας και έχει αναλάβει η κυρία Δελιγιάννη. Ευτυχώς και αναμένουμε καλύτερα αποτελέσματα από εδώ. Ο κ. Μαθής. Θα ήθελα να κάνω την πλευρά της εισπύρωσης. Να πούμε το εξής. Το οποίο αφορά ξεκινώντας από το ίδιο το ποσό, ότι πρόκειται για ένα ποσό το οποίο είναι τραγικά μικρό για τις ανάγκες των σχολείων σήμερα, το οποίο όμως γεγονός φαίνεται στην επιφάνεια τις πολιτικές ευθύνες που έχουν οι παρατάξεις στηρίζουν τον Καλλικράτη, και κατ' επέκταση στηρίζουν την αντιλαϊκή προοπτική που εφαρμόζεται σήμερα. Δεν είναι δυνατόν σήμερα
όπου έχουμε αυτό το εκτροματικό νόμο πλαίσιο που πάει να περάσει τα πανεπιστήμια. Αυτή που πάει να περάσει δεν θα περάσει στις δρόμους. Αυτό θα εκκληθεί εκεί πέρα. Τι θα το δείτε. Εδώ πέρα είμαστε με το δίκτυο. Επίσης, δεν μπορεί να συνηγορούμε σε πολιτικές θέσεις που λένε ότι επιτρέπονται οι χορηγίες μέσα στα σχολεία και να πηγαίνουμε μαζί με λογικές που λένε ότι μπορεί ο ΟΠΑΠ να δίνει χορηγίες στο δημοτικό σχολείο. Ο ΟΠΑΠ του στοιχήματος, των σημαίνων παιχνιδιών και όλες αυτές τις μαυρίλες. Γιατί έτσι πηγαίνουν, αγαπητοί συνάδελφοι. Επομένως, δεν θα κρατάω περισσότερο. Η πολιτική μας θέση είναι δηλωμένη εδώ και πολύ καιρό. Εξακολουθεί να γίνεται ακόμα πιο επίκαιρη με τις εξελίξεις που έχουμε. Θέλουμε να πούμε το εξής. Ότι όσοι στηρίζουν ακόμα και μέσα εδώ πέρα αυτές τις πολιτικές είναι συνυπεύθυνοι για αυτά που θα αντιμετωπίσουμε αύριο το πρωί κιόλας. Εμείς σας καλούμε σε οποιασδήποτε είτε μορφές που θα πρέπει να πάρουμε και το πάνω χέρι εδώ πέρα, ειδικά για την πόλη μας, για να βοηθήσουμε τις λαϊκές οικογένειες οι οποίες θα βρεθούν σε τραγική κατάσταση σε 10 του μηνός, στο 10 του μηνός. Που θα πρέπει να καλυφθούν να δουν από DVD και φωτοτυπίες στα αρχικά του σχολείου. Και με 151.000 ευρώ εμείς νομίζουμε ότι καλύπτουμε ανάγκες. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση που διαμορφώνεται, ο καθένας θα πρέπει να αναλάβει και τις ευθύνες του. Θέλω να πω και την τοποθέτηση του κυρίου Περιμένη. Ευχαριστώ για τα καλά του λόγια, αλλά εγώ παρέλαβα μια πολύ υγιή κατάσταση από τον κύριο Δήμαρχο, ο οποίος διαχέρισε τα προηγούμενα χρόνια σε κάποιες σχολικές εκδρομές που είχαμε προβλήματα, τα αντιμετωπίσαμε. Δυστυχώς ανάμεσα σε αυτές ήταν και του κύριου Περιμένη. Κατακτοποιήσαμε τα θέματα με πλάγιους και έμεσους τρόπους να χωρίσαν άλλοι άνθρωποι, αλλά νομίζω ότι στο κρεμασμένο το σπίτι δεν πρέπει να μιλάμε για σκηνή. Γιατί αυτά τα πράγματα για τα τιμολόγια που δεν μας παραδόθηκαν και για όλα αυτά, περιγράφει μάλλον τη δική του σχολική επιδομή, γιατί εγώ εκεί την είδα την κατάσταση. Αυτό ήταν το πρώτο. Το δεύτερο ήταν, κύριε Ματή, τα 151.000 δεν τα επιλέξαμε. Δηλαδή δεν μας είχαν στείλει 300 και επιστρέψαμε τα υπόλοιπα. Μας στείλανε 151 και έπρεπε να κάνουμε κατανομή σε αυτά τα 151. Αυτή η επιβάρυνση από τη μη παρουσία βιβλίων δεν θα επιβαρύνει τις ελληνικές οικογένειες, θα επιβαρύνει τον Δήμο, γιατί είμαστε έτοιμοι ήδη να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Έχουμε πάρει ήδη τα μέτρα μας με τους προέδρους των σχολικών επιτροπών και με τον κύριο Δήμαρχο και εγώ για να αντιμετωπίσουμε το θέμα. Η επιβάρυνση στις οικογένειες, είτε είναι λαϊκές, είτε είναι μεσαίες, είτε είναι ανώτερες, θα είναι μηδενική όσον αφορά το ζήτημα. Ευχαριστώ πολύ. Κυρία Δεδηγιάννη, μπορεί να πιστεύετε ό,τι θέλετε για τον κύριο Τσουλάκη, ότι ήταν ο καλύτερος διαχειριστής στη Διαρκή Επιτροπή Παιδείας τόσα χρόνια. Και είναι δικαίωμά σας. Δεν όμως σε καμία περίπτωση δικαίωμά σας να έρχεστε και να αφήνετε εχμές για τον κύριο Περιμένη όταν πήγε στη συγκεκριμένη σχολική επιτροπή. Γιατί γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι προσπάθησε να κάνει το αυτονόητο. Και το αυτονόητο ήταν να πληρωθούν πρώτα οι οφειλέστεροι στο ΙΚΑ και συνάντησε πάρα πολλές δυσκολίες εξαιτίας του γεγονότος ότι συνέβαιναν σχολικές επιτροπές, όχι σε όλες και από όλους, συνέβαιναν πράγματα και θαύματα και το ξέρετε πολύ καλά. Κατά τα λοιπά, όταν προσπαθείτε να εγκαλέσετε εμάς, να σκεφτείτε ότι η επιθυμία του κυρίου Τζουλάκη τόσα χρόνια γινόταν πάρκι, με αποτέλεσμα να εγκαλούνται για μεγάλες ατασταλίες δύο μέλη της παράταξης σας. Και εν πάση περιπτώσει προσκύμενα στην παράταξη σας. Και τα υπόλοιπα αφήστε τα. Αφήστε τα υπόλοιπα. Παρακαλώ.
παρακαλώ. Κυρία Δελγιάννη, όταν θα μου επιρρύπτε ευθύνες, καλό είναι να κοιτάτε και τις ημερομηνίες των τιμολογίων, διότι κατά την δική μου προεδρία, ακούστε με λίγο, ακούστε με 30 δευτερόλεπτα να το πω, τέλος πάντων. Παρακαλώ. Κατά την δική μου προεδρία, δαπάνες δεν έγιναν, διότι δεν υπήρχαν χρήματα, διότι σταμάτησα τον Βερεσέ. Το οποίο με ασυνδοσία υπερβολική προχωρούσαν οι καθηγήτριες στο σχολείο εκεί την εποχή. Ασυνδοσία παρελάβει 50.000 και δεν πληρώσατε τις 10. Μηδέν παρέλαβαν. Παρέλαβαν ειδικό ταμείο. Ο κύριος Δήμαρχος.
αυτή τη στιγμή δημιουργήθηκε το νομικό πρόσωπο. Υπάρχει ένα βασικό ερώτημα το οποίο το σωματείο τότε μιλούσε και νομίζω ότι είχαμε συμφωνήσει με το σωματείο για ένα συμβούλιο 9 μελές, εκ των οποίων 9 μελών τα 5 θα ορίζονταν από το δημοτικό συμβούλιο και τα 4 από το σωματείο. Αυτό σήμερα δεν υπάρχει. Το συμβούλιο είναι 15 μελές και ορίζεται όπως ορίζεται. Δεν ξέρω αν έχει επιληθεί το θέμα και αν έχει συμφωνήσει και το σωματείο. Αυτό με αφήνει αδιάφορο. Απλώ ω ένσταση το λέω. Έχει συμφωνήσει το σωματείο. Αυτό το λέω απλώ και μόνο ω ένσταση. Η δική μα πολιτική θέση του συγκεκριμένου νομικού προσώπου είχε αναλυθεί τότε. Δεύτερο. Είχε αποφασίσει. Αυτή τη στιγμή αυτό το νομικό πρόσωπο θα λειτουργήσει. Εμεί, όπω ξέρετε, διεκδικούμε την εκπροσώπησή μα σε όλα τα όργανα που δίνει. Συμμετέχουμε και θέλουμε να συμμετέχουμε στη διοίκηση όλων των οργάνων. Γι' αυτό και θα υπάρξει υποψήφιο από την πλευρά μα. Και κάτι ακόμα, κύριε Δήμαρχε, πριν προτείνετε. Θα στηρίξουμε αυτού που θα προτείνετε εσεί, κύριε Δήμαρχε, εάν και εφόσον εάν στηρίξετε κι εσεί το δικό μα υποψήφιο. Κλασικά. Παρακαλώ, συγγνώμη. Αυτό είναι μια τοποθέτηση πάνω στο θέμα. Κυρία Κασίμη. Ό,τι είπε το Προεδρείο, εγώ είμαι έτοιμη πάνω. Δεν είναι πρόβλημα.
ας δοθεί στους δημοτικούς συμβούλους και να προχωρήσουμε. Θέλετε να σας δώσω... Να σας δώσω αντίγραφα. Να δείξω από το τέλος. Όποιος θέλει να σας ζητήσει, θα αλλιώς θα σας τα μοιράσουν τέτοιο προσυμβούλιο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, για όλα αυτά λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι στο νέο Διοικητικό Συμβούλιο να έχει καλή επιτυχία και πραγματικά λόγω εμπειρίας και σαν γυναίκα και σαν τεχνική συμβούλου που έχω το, αυτό το δικαίωμα, μπορώ να βοηθήσω σε οτιδήποτε χρειαστεί. Ας μην είμαι στο Δημοτικό Συμβούλιο, στο Διοικητικό, ας είμαι απ' έξω. Αλλά είμαι διατεθειμένη να συνεισφέρω και να απαιτήσω την προσπάθεια του νέου Διοικητικού Συμβουλίου. Και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ. Έγινε ένα πολύ μεγάλο έργο, ξεκινώντας από τον άπλιο χώρο που ήταν πραγματικά είχε μεγάλο πρόβλημα, παίρνοντας και προχωρώντας τις αίθουσες. Αν θέλετε να σας πω έτσι και δύο-τρία πραγματάκια, κάναμε παρέμβαση σε όλους τους χώρους του κτηρίου, ξεκινώντας από τον άπλιο χώρο, καθαρίζοντας την αυλή και τον κήπο από κάθε επικίνδυνο υψηλό αντικείμενο που μπορούσε να πάρει σε κίνδυνο τα παιδιά. Έγινε καθαρισμός κρεατίων από το κτίριο έως την αρχάρια, στις οποίες αποκριτές ήταν όλες πληρωμένες και οι διαφρασίες γύριζαν πίσω. Η απολύμανση μέσα και έξω από τους χώρους του κτίριου. Διορθώσαμε... Παρακαλώ. Διορθώσαμε όλους τους μετεσέντες από τις χώρες. Οι πόρτες της αρχαρίας προεδρές. Για να κάνω ακόμη έρωτα, δεν είχατε χρόνο. Με τηλεοπτικόραση, ώστε να ελέγχουμε τις εισόδους για την ασφάλεια. Προχωράμε στη διαδικασία της οικοπορίας από το σύνολο του Δημοτικού Συμβουλίου.
πάντα ένας αρχαρχικός δημόσιος από την πλευρά μας. Είμαι Παγκανής αρχαρχικός δημόσιος, Λαρζέτα Μαρτής Απέλη. Προχωράμε λοιπόν στη διαδικασία της υποχωρίας για την επιλογή του πέντε αρχαρχικών με ενώπιον της εκπαιδευτικής. Πρόεδρος
Ομοίως. Κυρία Δαζέντα. Ομοίως. Πρώτα σε κλιμάτου, κυρία Δαζέντα. Πρώτα σε κλιμάτου. Ο κύριος Μεγαλούδης. Διαβάζει στο προφίλ μου για τα λαϊκά μέλη με κύριο Δραγκούνη.
Παγωμάτη Γιώργο. Η κυρία Αρχιδάκη Μάρτα. Το Μάρτα είναι το κανονικό τσόμα ή δεν μαρτάει και κάτι άλλο. Μαρτάει. Το λέω αυτό για το πρακτικό σου να πει. Το κύριο για να ακούνε λίγο. Δεν πήρε στα κυρία Μαρτάει. Αρχιδάκη. Κυρία Αρχιδάκη Μαρτάει. Για να ακούνε λίγο. Για να ακούνε λίγο. Μητροφάνη Κατερίνα και παπά Σαμάτης. Να μας λέει να πηγαίνει για να ακούει. Για να ακούεις Νίκος. Μητροφάνη Κατερίνα. Μητροφάνη Κατερίνα. Το κύριο Ζαγαλιώδης. Ο Μίος.
Δεν θα σε
Πάμε να το κάνουμε.
Thank you.
είχαμε, μην φροντίζουμε αυτού που είχαμε προτείνει για τα πήγαμε. Το λέω για συντομία για να μην φύγουμε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριο Ρεπεκούδη, καμία πρόταση. Κύριο Στεγό, κύριο Παύλο, κύριο Βρετό. Ελλάδα, περιμένει.
κύριο Καρπιάδη. Κύριο Στέφος. Από τη κυρία Καλή. Από τη κυρία Κασιμέρη. Από τη κυρία Μαμασκελίδης. Γιατί πήρασε. Δεν είναι μια προεργασία.
θα διευκολύνει και την Όχι, το έχω σταθερό. Τώρα το είδα. Έχει χτυπήσει. Πρέπει να έχω το θέλω σε κάνει τις χιούμερες. Στους τελικούς κωδικούς έχει ένα σκοπικό για φορολογικά πρόστιμα και προσαξίσεις και ένα κωδικό για πρόστιμα και προσαξίσεις στους ανησυχών ταμείων ΙΚΑ. Μιλούμε να πείτε τι είναι το πρόστιμα και τα πρόστιμα. Thank you.
σοβαρή υπόθεση ακριβώς επειδή το Δημοτικό Συμβούλιο είναι το κατεξοχήν όργανο, το κατεξοχήν πολιτικό όργανο του Δήμου. Διακρίνω τα τελευταία χρόνια μια συστηματική προσπάθεια υποβάθμισης του Δημοτικού Συμβουλίου. Πρώτον γίνεται μια φορά το μήνα πλέον και γίνει καθεστώς. Επιδεικνύεται δε μια... Δείχνεται μια εντύπωση ότι καλό θα ήταν να μην κάνετε και ποτέ Δημοτικό Συμβούλιο αν μπορούσατε. Δεν ξέρω ποια είναι αυτή η άποψη και πώς επεκράτησε το ΣΑΚ. Γιατί αν θυμάμαι καλά και θυμάμαι πολύ καλά, όλα τα προηγούμενα θα είναι επιμαχία του κυρίου Κουβελάκη. Το Δημοτικό Συμβούλιο είχε, είτε μας άρεσε η λόγη, είτε μαλώναμε, είτε φωνάζαμε, είτε φωνάζαμε, είχε ουσιαστικό λόγο και ουσιαστικό ρόλο στο τύπο. Εσείς έχετε προσπαθήσει συστηματικά να το υποβαθμίσετε. Αναφέρω δύο-τρία χαρακτηριστικά στοιχεία που συνεχίζουν. Παρακαλώ, συνάδελφε, γρήγορα στοιχεία, παρακαλώ. Πρώτα απ' όλα, από την εποχή που έγινε πρόεδρος ο κ. Κουλάκης στο Δημοτικό Συμβούλιο, εκεί που είχαμε συνηθίσει στο Δημοτικό Συμβούλιο να συνεδριάζει βραδινές ώρες, βραδινές το τονίζω, από τις 7.30 και μετά, σιγά-σιγά άρχισε να γίνεται στις 6 και φέτος, είχαμε το απαράδεκτο φαινόμενο να έχουμε δημοτικά συμβούλια στις 3.30 και στις 4.00 ώρα. Αυτό θέλετε, δεν θέλετε, το καταλαβαίνετε και εσείς, γιατί οι εργαζόμενοι και οι δημοτικοί συμβούλοι δική σας δημιουργεί μεγάλες δυσκολίες, τεράστιες δυσκολίες σε εμάς που εργαζόμαστε έξω. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά τι λέω. Μία πρόταση λοιπόν βασική δική μας για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε για οποιοδήποτε κανονισμό λειτουργία Δημοτικού Συμβουλίου είναι να καθοριστεί και να γραφεί εδώ μέσα ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δεν θα συνέρχεται γενικώς για όλες τις δημοτικές ώρες, αλλά βραδινές ώρες. Δεν εννοείται για μας το Δημοτικό Συμβούλιο να ξεκινήσει πριν τις 6.30 ώρα. Τώρα, στις ενδιάσεις που έχετε δώσει κατά την γνώση, νομίζω ότι είναι δευτερεύουσα σημασία και άλλο πράγμα έχετε στο μυαλό σας. Δεν ήρθα εδώ για να αντιδικήσω όλα όσα θα πω. Δεν τα λέω με την έννοια της αντιδικίας με κανέναν. Προσπαθώ να υποδείξω μερικά πράγματα που προφανώς. Λίγο ησυχία, συγγνώμη, ότι θα καλώ πολύ λίγο ησυχία. Συγγνώμη, βγάζω ένα καλό κυρίουσα και θεωρώ με αυτό μήνο που παρακαλώ. Συμβουλευτικά και μόνο αν θέλετε να ακούσετε την άποψή μου και να σεβαστείτε κάποια σημεία. Δεύτερο, στην αρχή της κάθε περίοδου θα πρέπει να καθορίσουμε σαφέστατα ποια είναι η ημέρα εκείνη της εβδομάδας που θα γίνονται τα δημοτικά συμβούλια. Βλέπω ότι σέβεστε και βάζετε η Δευτέρα ή Τετάρτη. Σέβεστε τους επαγγελματίες του μαγαζάκου. Και καλά κάνετε. Τους άλλους επαγγελματίες που δουλεύουν μέχρι τις 6 και τις 7 η ώρα δεν θα τους εμπαστείτε το παιδί. Και επανέρχομαι λοιπόν και στην ημέρα. Να συμφωνήσουμε μεταξύ μας, να είναι το Δημοτικό Συμβούλιο ή τη Δευτέρα ή Τετάρτη, ποια μέρα θέλετε, αλλά να είναι πάντοτε το ή Τετάρτη, συνεχώς Τετάρτη, ή Δευτέρα, συνεχώς Δευτέρα. Και για του λόγου του αληθές αυτό θα πρέπει νομίζω να γραφεί σε μια, με έναν αστερίσκο στο κείμενο αυτό που λέω. Τρίτον. Παρακαλώ συνάδελφοι, παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ συνάδελφοι, λίγο ησυχία. Ζούμε σε μια διαφορετική εποχή πλέον και τον Πελάκη και τον Σουτάκη. Και τα θέματα της ημερήσιας διάταξης δεν μπορεί να μας έρχονται όπως μας έρχονταν εκείνα τα χρόνια. Απλώς και μόνο τηρούμε το όριο των τριών ημερών και από εκεί και πέρα στέλνουμε τα εισηγητικά και δεν τα δημοσιεύουμε, δεν τα στέλνουμε με mail σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους. Θα πρέπει λοιπόν κατά την άποψή μας να υπάρξει μέλημα ώστε τα εισηγητικά όλων των θεμάτων την ημέρα που στέλνετε τα δημοτικά συμβούλια να υπάρξουν ή εν πάση περιπτώσει στο σύνολο του κόσμου. Ήταν το δικηγορικό του γραφείο απέναντι στην Μαντούβα. Και ω ένα μαθήμα δεν γίνεται. Το θεωρώ πολύ που δεν το κάνετε και με συγχωρείτε που το λέω έτσι. Αλλά επιμένουμε τόσο πρόεδρο και δεν γίνεται πρόεδρο. Πότε προέρχεται αυτή την προσπάθεια, πότε θα γίνει. Δεν θέλω να το παραπάνω. Καλώς. Δέχομαι τον λόγο και τον κρατάω. Επιτρέψτε μου τώρα να μιλήσω πάνω σε συγκεκριμένα άρθρα. Στο άρθρο 3.
πατήσαμε. Την πατήσαμε. Στο άρθρο που αφορά τη σύγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου. Συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου γίνεται τουλάχιστον μία φορά το μήνα. Εσείς το έχετε κάνει ακριβώς μία φορά το μήνα και πολλές φορές λιγότερο και από μία φορά το μήνα. Αν σκεφτούμε ότι τον Άγουστο δεν ήταν καθόλου Δημοτικό Συμβουλίο. Τι είναι εκείνο που σας εμποδίζει να φέρνετε Δημοτικό Συμβούλιο τουλάχιστον δύο φορές το μήνα. Δεύτερο, μιλάω πάλι στο ίδιο άρθρο, στο τέλος του άρθρου, στην παράγραφο 10. Δεν ξέρω αν έχετε το κείμενο μπροστά σας. Αν συγχάσετε πριν όλα τα πράγματα και λοιπά και λοιπά. Παρακαλώ, συγχάρη. Εδώ πιστεύω ότι για την καλύτερη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου θα πρέπει να απαλληφθεί η πρόταση αυτή και να ισχύει πάντα η προθεσμία των τριών ημερών. Λέει εδώ με λίγα λόγια ότι αν για οποιοδήποτε λόγο αναμφιβεί το Δημοτικό Συμβούλιο, μπορεί ο Δήμαρχος ή ο Πρόεδρος να προορίσει κάποια άλλη στιγμή και χωρίς να καλύψει κάτι αυτό. Σας παρακαλώ πολύ! Δεν μπορεί να γίνεται έτσι διαδικασία. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να αποδείτε σαν Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν υπάρχει, δεν συντρέχει κανένας λόγος μέσα στο κείμενο αυτό να μην υπάρχει πάντοτε η προθεσμία των τριών ημερών. Νεκρική συγγή. Στο άρθρο 7. Απαρτία λήψη αποφάσεων. Παράγραφο 5. Διαφωνούμε ριζικά και πρέπει να γίνεται ρητή μνήμα ότι για να είναι έγκυρη μία απόφαση θα πρέπει σε κάθε ψηφοφορία να υπάρχει απαρτία. Όχι η απαρτία έγινε στην αρχή του Δημοτικού Συμβουλίου και μας ακολουθεί συνεχώς και κάποια στιγμή συζήτηση ενός θέματος. Είμαστε λιγότεροι από 21 δημοτικοί σύμβουλοι και λαμβάνετε απόφαση. Εάν δεν υπάρχει απαρτία σε κάθε θέμα, θα είναι άκρη και η απόφαση. Καταλαβαίνετε γιατί μιλάω. Μιλάω για ουσιαστικό θέμα και για θέμα το οποίο δυστυχώς και οι συνάδελφοι, εμείς είμαστε, ας το πούμε, κοινοβουλευτικοί τόσα χρόνια, δεν είναι στη λογική τη δική μας με κανέναν τρόπο και για κανέναν λόγο ότι θα μπορούμε να παίρνουμε απόφαση σε θέμα όταν η Δημοτική Συμβουλή εδώ μέσα είναι 20. Θα πρέπει λοιπόν ρητός η απαρτία σε κάθε θέμα να μετράται, να προσμετράται εκείνη τη στιγμή. Έχουμε απαρτία, να πάρουμε απόφαση για το θέμα. Δεν έχουμε, πάμε παρακάτω. Εδώ είναι ωραία, ρε, για να έχουμε ψηθεί. Έλα, από εδώ να πάρει. Στο άρθρο 9. Μιλάμε για τη δημοσίευση των αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου και των έλεγχων νομιμών. Πράγματι υπάρχει εκείνος ο νόμος που επικαλείται μέσα από το κείμενο, ο νόμος 3861 του 2010, που λέει, που αναφέρει ρητά τι πρέπει να εμφανίσει στο πρόγραμμα διάρκειας του διαδίκτυου. Έτσι το λέει ρητά. Εμάς θα μας πείραζε να προσθέσουμε και κάτι ακόμα. Έχουμε κανένα λόγο να κρύβουμε κάτι περισσότερο, γιατί σώνει και καλά να ακολουθούμε πάντα το έδαφο. Θα ήθελα εδώ να προσθεθεί στο κείμενο αυτό και η εξής παράγραφο. Να αναρτώνται στην ιστοσελίδα του Δήμου όλες οι αποφάσεις. Στο άρθρο 9, γιατί δεν έχει να σας αφήσει σωστά. Στην παράγραφο 1 λέει, τρεις μέρες μετά τη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, με ευθύνη του αρμοδίου υπαλλήλου της Εξαρχής κτλ., δημοσιεύεται πίνακας που περιλαμβάνει τα θέματα που συζητήθηκαν, τον αριθμό των αποφάσεων και περίληψη του περιεχομένου. Δημοσιεύεται στο δημοτικό κατάστημα. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να μπει και να αναρτώνται αυτή η δημοσίευση που θα γίνεται στο δημοτικό κατάστημα να αναρτάται στην ιστοσελίδα. Γιατί δεν το γράφει το κείμενο, δεν γίνεται πού. Δεν είναι καθόλου από το κείμενο. Δεν είναι καθόλου, ναι, δεν είναι καθόλου. Από εσάς πρέπει να γίνει το πρωτοκόλλο του Δημοτικού. Και εσάς δεν είστε σίγουροι ότι έχετε ανοίξει και διαδήμαρχοι ποτέ να βρείτε τις αποφάσεις
αποφάσεις των δημοκρατών του Δημοτικού Συμβουλίου στο διαδίκτυο και τι θα έχετε την πάντα όλα. Κάνετε λάθος. Κύριε Κουτελάκη, δεν είναι έτσι. Κάνετε λάθος, δεν είναι έτσι. Αφού το κάνετε εντυπωσιάζω και δεν το αναφέρετε κοιτά. Εν πάση περιπτώσει, αυτά που προκειτάει. Ο βασικό στοιχείο λοιπόν είναι, κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν είμαστε να κανονίσουμε την ημέρα και την ώρα. Η ημέρα είναι πάντα η ίδια. Μιλάτε σε επαγγελματίε εδώ και θα πρέπει να μου σεβαστείτε. Ξέρω τι έχετε προσθέσει. Να θυρώσετε. Πείτε το έστω και προφορικά. Δεν το είχατε πει. Ξεκινάγαμε Δευτέρα, πήγαμε Τετάρτη, θα πάμε Δευτέρα. Είναι η τακτική ημέρα που είχαμε πάει και η Δευτέρα. Ωραία. Σε έκτακτη ανάγκη, σε αυτήν την εποχή που θα κάνουμε, πάμε για Τετάρτη. Δεν λέω για αυτό είναι το θέμα, δεν λέω για την έκτακτη ανάγκη που θα πρέπει να κάνουμε. Δεν λέω για αυτό, Πρόεδρε. Λέω, αποφασίστε ποια μέρα τη εβδομάδα θα έχουμε δημοτικό συμβούλιο. Εμεί θα δεχτούμε είτε είναι Δευτέρα είτε είναι Τετάρτη. Θα προχωρήσουμε. Αυτά τα λίγα. Αυτά τα λίγα. Υπάρχει και περισσότερο ενδιαφέρον για τα θέματα που έχετε για τα λόγια της εξαιρείας και αν προκύπτει κάποιος ο πιο ευθύμενος που κάνουμε ενδιαφέρον. Όχι, Πρόεδρε, σε παρακαλώ. Γιατί εσύ το Δημοτικό Σύμβουλο το ξέρεις, ένα μήνα. Αφού λοιπόν κάνεις ένα απομείνα, προγραμμάτισε το να είναι πάντοτε Τετάρτη. Αν αλλάξει ο κόσμος μια φορά και το κάνεις Πέμπτη, δεν το έχει τίποτα. Και μπορεί να υπάρξει πρόβλημα και η εναλλακτική λύση να είναι η Δευτέρα. Αλλά το 90% θα είναι Τετάρτη. Κλείνουμε εκεί. Δεν μπορούμε να πάμε και το μακριά. Ωραία, βάλτε το με αστερίσκο σας. Δεν μπορούμε να πάμε. Αλλά θα μπορείτε για το πρώτο να το καταστρατηγήσει στο κανονισμό. Δεν μπορούμε να είναι η Δευτέρα. Αυτό το λέει το πρώτο. Γιατί έρχονται από στα πιο κανονισμό. Αστερίσκο από κάτω. Κάνουμε δέσμευση εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο και κάνουμε τα συμβούλια Τετάρτη εκτός εξαιρέσεων που θα είναι ελάχιστη ή καθόλου που θα πάει μια φορά Δευτέρα. Ωραία, και πάμε στην πόλη. Είναι ώρα Δημοτικού Συμβουλίου στην 4 και 30. Τώρα αυτό δεν αλλάζει. Ναι, δεν αλλάζει. Ξέρω και δεν αλλάζει. Ο κύριος Στέφος. Αυτό είναι ασέβεια στους Δημοτικούς Συμβούλους. Και παραλαμβάνω, ο κύριος Στέφος τόσα χρόνια ποτέ δεν έκανε συμβούλιο τη Τετάρτη. Δεν είμαστε καθόλου τίποτε. Ο κύριος Στέφος έχει το λόγο. Μισό λεπτό να σημειώσω. Ποιος άλλος να έρθει να μιλήσει. Ο κύριος Στέφος, ο κύριος Περιμένης, θα σημειώνω κιόλας. Ο κύριος Πάντος, η κυρία Νάνος. Ο κύριος Πατής. Ο κύριος Ρετός. Ο κύριος Ουτελέκης. Υπάρχει άλλος άλλος. Κύριε Πρόεδρε, άκουσα είπε προηγουμένως ο κύριος Κούπας. Εκτιμώ ότι ευτυχώς το συμπέρασμα το οποίο έχει προκύψει είναι ότι όντως αυτό το οποίο σας είχα πει και όταν μας καλέσατε τους επικεφαλείς για να καταθέσουμε τις προτάσεις μας για τον κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν υπάρχει κανένας λόγος να συγκαταθέσουμε προτάσεις. Διότι όλες τις απορρίπτεται πανηγυρικά. Ακόμα και τα απλά που σας είπε ο κύριος Κούπας προηγουμένως, ότι και για την ώρα λειτουργίας, μάλλον την ώρα διαξαγωγής του Δημοτικού Συμβουλίου, της συνεδρίας του Δημοτικού Συμβουλίου, και εκεί... Παρακαλώ, συγγνώμη. Λέω, ακόμα και σε αυτό το οποίο σας υπέδειξε, έγινε και εκεί συγκεκριμένη. Ακόμα και αυτό το οποίο το απλό σας υπέδειξε ο κύριος Κούπας. Και εκεί ακόμα φέρετε αντιρρήσεις. Που είναι τόσο απλό. Η συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου τώρα ξεκινάμε. Τώρα 4, 5, 6, 7 δηλαδή είναι ένα μπαζάρι που μας ανοίγει όλους. Και εσάς κύριε Δήμαρχε, και εμάς από τον κάθε τρόπο. Επομένως, τι προτάσεις περιμένετε από εμάς να σας καταθέσω. Με τι όρεξη κανείς να τις καταθέσει και με τι διάθεση πραγματικά οικονομική, όταν εσείς δεν θέλετε. Έχετε αυτή την γενικώ στην αλαζονία της εξουσίας, έχουμε τους 25, εμείς αποφασίζουμε, έχουμε το μακιά και το τελείο. Πάρτε το κεφάλι. Τι μας
καλείτε τότε εμάς να συζητήσουμε και να καταθέσουμε προτάσεις. Θα τρώμε και τον χρόνο σας που είναι πολύ. Γεια σας, Μαρινά. Από εκεί και πέρα, δεν νομίζω ότι χρειάζεται να σας καταθέσω καμία πρόταση. Είμαστε προηγουμένων αποφάσεων. Από εκεί και πέρα, παρακολουθούμε ως τον μπάζ ένα κακοπαιγμένο θέατρο. Η σημερινή συνεδρίαση έχει το εξής παράδοξο για μένα. Για πρώτη φορά ιστορικά το πέρσι, ο κύριος Δήμαρχος μου απάντησε. Είναι πάρα πολύ φυσικό, διότι σήμερα έχουμε να συζητήσουμε τον κανονισμό των Ελληνικών Συμβουλίων και των Επιτροπών. Όπως είπε και ο κύριος Πάτος, τώρα τελευταία, μετά από τόσους μήνες, έλαβε απάντηση στα ερωτήματα που είχαμε θέσει. Ο κύριος Δημάκης με ενημέρωσε ότι τηλεφωνικά τον ειδοποίησα ότι τελικά τα ερωτήματα τα οποία έχει κάνει και εκείνο 6 μήνες τώρα, σήμερα απαντώνται και φυσικά τα δικά μου ερωτήματα τα οποία αφορούν κυρίως οικονομικά θέματα και μάλλον είναι αυτό που σας πονάει, δεν τα απαντάτε ποτέ. Χρησιμοποιείτε όλη τη διαδικασία που έχει το μπαλάκι της γραφειοκρατίας για να μετά τα από την περιφέρεια, στο αρχείο κτλ. Όταν ξέρουμε όλοι μέσα στην αίθουσα ότι τέτοια στοιχεία δεν μπορεί να τα δώσει στο αρχείο παρά μόνο ο ίδιος ο Δήμαρχος ή οι οικονομικές υπηρεσίες. Καλείστε λοιπόν κύριοι συνάδελφοι να ψηφίσετε, να υποστηρίξετε έναν κώδικα το οποίο οι θύνοντες του Δήμου, ο Δήμαρχος, οι αντιδήμαρχοι, οι πρόεδροι των πολιτιστικών οργανισμών αδιαφορούν πλήρως. Και η ερώτηση είναι, αν κάποιος από εσάς, κύριε συνάδελφε, ο κ. Και ο κ. Παναδημοσκάλη, το πέρα τυχαίο, ενδιαφερθεί λίγο παραπάνω, να ρωτήσει, δεν θα πάρει ποτέ απάντηση, θα το πετάξετε και εκείνον στα γραμμάζια της γραφειοκρατίας, πώς είναι δυνατόν να έρχεστε και να λέτε ότι ο Δήμαρχος είναι υποχρεωμένος σε διάστημα 2 μηνών να απαντήσει, όταν έχει παρέλθει ένας χρόνος, και ακόμα περιμένουμε να δούμε ποιες είναι οι αναλυτικές καταστάσεις της τράπεζας. Γι' αυτό το λόγο, σκεφτείτε 2 φορές πριν ψηφίσετε έναν κανονισμό, τον οποίο η διοίκηση αδιαφορεί πλήρως. Μην ξεχνάτε, είστε και πολίτες της Νέας Μύρνης. Γι' αυτό το λόγο, στηρίζω την πρόταση του κυρίου Κούπα και επιτέλους να εφαρμοστεί ο κανονισμός. Ευχαριστώ. Ο κύριος Πάντος. Εγώ θα θέλω τη διαδικασία που θέλω να θέσω καταρχά. Θα θυμίσω βέβαια σε όσου δεν ήταν εδώ την προηγούμενη φορά ότι εμεί καταθέσαμε μια σειρά από προτάσει πίσω από την σχετική μα ανακοίνωση. Είναι μια προτάσει οι οποίε ξαναμπαίνουν στο τραπέζι προφανώ όποτε συζητηθεί το θέμα. Δεν θα τι επαναλάβω φυσικά. Αλλά κινούνται σε κάποια πράγματα που δεν θυμάμαι, μιλήσαμε και προηγουμένω. Όμω το πρόβλημα είναι διαδικασία του σύμφωνα με τον κανονισμό, με αυτόν τον οποίο λειτουργούμε, η απαρτία διαπιστώνεται στην αρχή και ισχύει για όλη τη διάρκεια του Δημοτικού Συμβουλίου και στη βάση αυτή τη απαρτία προκύπτουν ποιε είναι οι πλειοψηφίε που απαιτούνται προκειμένου να εγκριθεί ή να απορριφθεί ένα θέμα. Τεκμαίνεται ότι όταν κάποιοι λείπουν, εφόσον η απαρτία εξακολουθεί και ισχύει, τεκμαίνεται ότι καταψηφίζουν προφανώς. Εμείς θεωρούμε λοιπόν ότι την προηγούμενη φορά, εφόσον δεν συγκεντρώθηκε εφόσον καταλήξαμε την ψηφοφορία και δεν συγκεντρώθηκε ο απαιτούμενος αριθμός ψήφων για την έγκριση καμίας από τις 2 προτάσεις που είχαν καταληφθεί, ούτε της πλειοψηφίας ούτε της δικής μου, σημαίνει ότι οι προτάσεις αυτές απορρίφθηκαν. Δεν μπορεί λοιπόν να έρχεται ξανά το ζήτημα για μια νέα ψηφοφορία εφόσον το Δημοτικό Συμβούλιο έχει πάρει θέση φυσικά. Γιατί έχουμε να κάνουμε τον κανονισμό του Δημοτικού Συμβουλίου. Η θέση είναι πλειοψηφική. Η θέση του Δημοτικού Συμβουλίου είναι πλειοψηφική. Αυτά που συγκέντρωσε εκείνη τη στιγμή 21 ψήφου. Δεν ξέρω τι συγκέντρωσε. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω οι άνθρωποι οι οποίοι δεν ψηφίσανε, οι οποίοι συμμετείχαν στην απαρτία, αλλά δεν ψηφίσανε για ποιο λόγο δεν το κάνανε. Αυτό είναι σήμερα. Εγώ για να δείξω ένα κριτήριο. Ξαναλέω. Ήταν ειδικό το θέμα και έπρεπε να συγκεντρωθεί η πλειοψηφία του συνόλου των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου. Επιτρέψτε μου, κύριε Κούπα. Ένα σχόλιο για λίγο κάτι σχετικό. Εγώ λέω κάτι, εγώ λέω όμως κάτι διαφορετικό. Ότι όταν πρέπει για ένα θέμα να εγκριθεί, αν είχαμε απαρτία, ας πούμε, 30
χρειάζεται 15 ψήφους, 16 πόσες για να πάρει πλειοψηφία. Αν δεν τη συγκεντρώσει, το θέμα απορρίπτεται. Δεν μεταφέρεται στην επόμενη φορά και στη μεθεπόμενη και στην παραμεθεπόμενη μέχρι να καταφέρει να πάρει την απαιτούμενη πλειοψηφία. Αυτή είναι η άποψή μου. Αυτή η απόφαση με θέμα 11, με 11 ψήφους είναι ίδια. Με 11, με 10 όμως δεν μπορεί να ληφθεί η απόφαση. Με 10 δεν είναι. Με 21 απαρτία και με 11 ψήφους λαμβάνεται απόφαση. Ξαναέκανε το θέμα γιατί δεν υπήρχε. Ξαναέκανε το θέμα γιατί δεν υπήρχε ο απαιτούμενος αριθμός. Αλλιώς θα είχε ληφθεί η απόφαση και θα το ξανασυζητάμε σήμερα. Το ξανασυζητάμε γιατί δεν συγκεντρώθηκε ο απαιτούμενος αριθμός ψήφων για να εκλειφθεί την προηγούμενη φορά. Κατά τη γνώμη μας, θα τελειώσουμε αυτή την φράση, αν το επιτρέψετε. Κατά τη γνώμη μας, και ζητάμε την κρίση και του Προεδρείου και του Σώματος επ' αυτού, επειδή ακριβώς απορρίφθηκαν και οι δύο προτάσεις που είχαν καταδεθεί. Και επειδή όμως συζητάμε για τον κανονισμό, που δεν είναι ένα θέμα που μπορούμε να το ξανασυζητήσουμε σε ένα χρόνο ή σε δύο, που είναι μια υποχρέωση να έχουμε έναν επικαιροποιημένο κανονισμό, νομίζουμε ότι αυτό που αποφάσισε το σώμα στην προηγούμενη φορά, απορρίπτοντας και τις δύο προτάσεις, είναι για αυτό που μπορούμε να κάνουμε, είναι να ορίσουμε μια επιτροπή δημοτικών συμβούλων, όπως συστάθηκε και το σωστό εξ αρχής, η οποία να επεξεργαστεί τη συζήτηση που έγινε και να έρθει την επόμενη φορά με ένα επικαιροποιημένο κανονισμό. Αισθάνομαι την ανάγκη να απαντήσω διαδικαστικά πάνω στο θέμα. Για να διαλυθεί κάθε αμφιβολία ή κάθε λοιπόν, εάν ακολουθήσουμε αυτή τη λογική, έρχεται ο νομοθέτης και λέει ότι εφόσον δεν έχετε ψηφίσει κανονισμό, πάτε αυτόν τον κανονισμό που σας κατεβάζω εγώ. Ο οποίος τι λέει, μιλάνε οι αντιδήμαρχοι, μιλάνε οι επικεφαλής των παρατάξεων για 5 λεπτά σε ορολογείο δήμαρχος και τελειώνουν όλα. Θέλετε να κάνουμε αυτόν τον κανονισμό ή αυτόν εδώ πέρα που είναι δεδομένος τουλάχιστον και δίνει και τον λόγο και παραπάνω. Για να καταλάβω. Για να καταλάβω. Η απειλή σας είναι ότι αν αντί να το πάμε, αντί να το πάμε την επόμενη φορά, εσείς δεν θα το πάτε καθόλου. Δεν υπάρχει αυτό. Ή έχουμε την επόμενη φορά δεν μπορεί να έρθει, δηλαδή και να συζητήσει κανονικά. Ή έχουμε κανονισμό, ή αν απορρίφθηκε όπως βάζετε το σκεπτικό την περασμένη φορά που δεν συγκέντρωσε. Εσείς πείτε μου, απορρίπτεται ένα θέμα. Πάμε να λειτουργήσουμε με τον πρότυπο κανονισμό που φέρνει ο νόμος να λειτουργεί στο εικόν. Να λειτουργήσουμε μέχρι την επόμενη φορά με αυτό. Δεν θα λειτουργήσουμε για να όσο ξαναγίνει ο νόμος. Γιατί όποτε θέλουμε δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Μα το λέει μέσα ο νόμος, κύριε Πάντρο. Ο νόμος επιβάλλει πότε μπορείς να αλλάξεις κανονισμό. Ο νόμος λέει μπορείς να αλλάξεις κανονισμό. Ο νόμος λέει ότι ή θα έχεις μέχρι τότε νέο κανονισμό εάν δεν προχωρήσεις τη διαδικασία συμβουλίου. Βάζει κανόνες λειτουργίες των παρατάξεων και παρέμβαση μέσα στη λειτουργία των παρατάξεων,
είδαμε το ίδιο σκηνικό να γίνεται μέσα στο κουλί με τον νόμο πλαίσιο για τις παρατάξεις στα πανεπιστήμια και το ίδιο πάει να γίνει τώρα με τα δημοψηφίσματα, την παρέα μας υπάρχει για την λειτουργία των κομμάτων. Αυτό το αναφέρω για να δούμε και να καταλάβουμε και εδώ πέρα οι συνάδελφοι τι ευθύνη παίρνουν σε σχέση με την υπευθύνη ενός τέτοιου σχεδίου. Ο κύριος Βελετός. Για ένα λεπτό μόνο. Είχαμε τοποθετηθεί και προφορικά και έντοφα και τα επαναφέρονται αυτά όπως γίνεται αρχιστό και σε αυτή τη συζήτηση. Είχα επισημάνει στο προηγούμενο συμβούλιο με την αποχώρηση των συναδέλφων ότι ουσιαστικά δεν στεκόμαστε τόσο πολύ στους κανονισμούς και αυτά και αυτοί έχουν την αξία τους, όσο στην ουσιαστική συμμετοχή όλων μας και στην ελεύθερη δυνατότητα όλων, αλλά να αφανιστάρονται και όλοι, προκειμένου πραγματικά προσεκτικά και αυθεντικά να οδηγούμαστε στο καλύτερο αποτέλεσμα για τους κατοίκους της πόλης μας. Επισημαίνω ότι συνάδελφοι και τους γνωρίζετε όλοι και καλύτερα από μένα έξω σάκη, ότι χθες εξαγγέλθηκε μια βιότατη λατιναϊκή επίθεση σε όλα τα ατομικά, κοινωνικά και συνολικά δικαιώματα και μεσαιακά δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών. Είναι βέβαιο λοιπόν ότι το διάστημα που θα ακολουθήσει θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε ζητήματα και θέματα κάτω από πολύ τις πιο δυσίωνες και ασχηρές τις καταστάσεις που σημαίνει ότι χρειάζεται πραγματικά τη συνδρομή όλων μας για την αντιμετώπιση αυτών των θεμάτων. Ίσως αυτά τα χαμόγελα που έχουμε όλοι μας και έτσι οι ευαρές και οι ευαρές αντιμετωπίζουν πρόβλημα τα ζητήματα, αλλά η περιφέρεια πιο σοβαρή από εμάς μας τα στέλνει πίσω λόγω ακριβώς αυτής της λειτουργίας μας και αυτής της λειτουργίας μας, θα οδηγήσει σε εμάς να αναλάβουμε καλύτερες ευθύνες. Ακούστηκε χθες και θα το ξέρουν πάρα πολύ καλά και πιο παλιοί εδώ μέσα ασχολούνται με τα δημοτικά, είπε ο Υπουργός Οικονομικών ότι στους Δήμους, απευθυνόμενο σε όλους τους Δήμους, ότι προς αντιμετώπιση των οικονομικών σας στο μέλλον, ετοιμάζεται να πουλήσετε τις περιουσίες σας. Που σημαίνει ότι η χρηματοδότηση κρατική στους τομείς που την είχατε δεν θα την έχετε. Που σημαίνει ότι και οι υγιείς Δήμοι, όπως θέλουμε να είναι ο Δήμος μας, θα συναντήσουν τη δυσκολία της οικονομικής και επιταξικής κρίσης. Άρα λοιπόν, αυτή η κατεύθυνση η οποία δίνεται, είναι ακριβώς η μεταφορά όλου αυτού του κόστου ζωής στους ίδιους τους Δήμους, δηλαδή στους ίδιους τις δημότητες. Παρακαλώ λοιπόν πολύ ότι συναισθανόμενοι όλη αυτή την ανάγκη των καιρών, τη δυσκολία που αντιμετωπίζουμε, πέρα από αντιθέσεις ιδεολογικές και πολιτικές που είναι τελικό και καλά κάνουμε και έχουμε, να σταθούμε και να σεβαστούμε τη λειτουργία του Συμβουλίου σε όλα τα επίπεδα. Γιατί πραγματικά αυτός ο σεβασμός στην άποψη, στο διάλογο, στη σύνθεση, στο αποτέλεσμα το οποίο θα πεισπράξει η κοινωνία, είναι αυτό που θα καταξιώσει το έργο του κάθε ενός ατομικά αλλά και συνολικά εμάς σαν συμβούλιο αυτήν την τετραετία. Νομίζω λοιπόν πως πρέπει να αναγνωριστούμε αυτές τις ευθύνες και να φροντίσουμε μέσα σε αυτά τα δεδομένα τα πολύ άσχημα και για την πόλη μας και για το σύνολο του πληθυσμού μας και για τις λαϊκές πορείες και τους εργαζόμενους κύρια που έχουν. Είδατε και τι έγινε με τις ΜΚΟ και με τις προσλήψεις, τα επισημάναμε σε προηγούμενο συμβούλιο. Θα δείτε με τα οικονομικά τι έχει να γίνει, βάζει πάλι ο Δήμαρχος και ο Κουτελάκης, έμπειροι είναι στα τοπικά ζητήματα. Αλλά ξέρεις, η πλάτη κάποτε κουράζεται και το κουράει σκοτάζεται. Μην λοιπόν φτάσουμε σε εκείνο και που έχω ξαναπεί, δεν το λέω με μια υπονομευτική ή οποιαδήποτε άλλη για να δημιουργηθούν εντυπώσεις. Λεφτά υπήρχαν πραγματικά στον Δήμο, αλλά τα λεφτά ξαφνικά και εύκολα. Αν λοιπόν δεν διεκδικήσουμε αυτά που πρέπει, αν δεν διεκδικήσουμε ενάντια στον καλλιτεχνικό νόμο και σε όλη την λαϊκή επίθεση η οποία γίνεται σε κοινωνικό, οικονομικό και πολιτισμικό επίπεδο, κάποια στιγμή όλοι μας θα έχουμε καλές προθέσεις, αλλά αδυναμία να παράσχουμε αποτέλεσμα. Είμαι βέβαιος πως η νέα χρονιά που ανοίγει από το φθινόπωρο και μετά θα οδηγήσει όλους μας σε μεγαλύτερη ευθύνη, σε μεγαλύτερη συλλογικότητα και σε καλύτερα αποτέλεσμα. Ο κύριος Αθανασίου και μετά ο κύριος Μητρεδάκης και κλείνουμε τη διαδικασία των βοηθήσεων. Συγγνώμη, κυρία Νάνου, συγγνώμη. Κυρία Νάνου και μετά κύριος Αθανασίου. Κυρία Νάνου, μου επιτρέπετε μισό λεπτάκι. Ένα θέμα τελείως άσχετο με το οποίο συζητάμε. Δεν ξέρω αν το συμβούλιο το ποτέ. Αύριο γίνεται η κυρία ενός εξέχοντος σκοτεινού ανθρώπου του Γιώργου Αλέξανδρου Μαγκάτη. Θα θεωρώ υποχρέωση όλων μας, γιατί κάποιοι άνθρωποι ξεφεύγουν από τα όρια των κομμάτων και καταξιώνονται στην κοινωνία και με το φωτεινό τους παράδειγμα, αλλά και με τον αγώνα τους για τα δικαιώματα και τις λαϊκές ελευθερίες όπως ήταν η απολυμπόρα. Νομίζω πως ο ανελάχιστος χώρος τιμής στο δικό μας συμβούλιο πρέπει να αποστείλει συλληπιτήριο στους οικείους του και να
στείλει τουλάχιστον συμβολικά να στεφάνει στην εταιρεία του επιβόλου. Δεν διαβάζετε την Θέλω να πω ότι η σκέψη του κύριου Πάρτου
είναι και εμφανής. Εγώ δηλαδή διαδικαστικά πρώτη φορά την ακούω και περίπου όταν έχω ένα έμπειρο στέλεχος στα διαδικαστικά. Δυστυχώς όμως η αριστερά γι' αυτό είναι μειοψηφική, γιατί πάντοτε ασχολείται με τη διαδικασία και δύσκολα ασχολείται με την ουσία. Όταν αποφασίσει να ασχοληθεί με την ουσία, θριαμβεύει. Όταν αποφασίσει να διαδικάσει την υπολογή, μονίμως θα είναι στο περιθώριο. Απόφαση κανονισμού που δεν περνάει και παίρνει μάλιστα και την πλειοψηφία δεν είναι μία απόφαση. Είναι απόφαση που ξανάρχεται για την ψηφοφορία. Δηλαδή, αν ερχόταν ο προϋπολογισμό του Δήμου και δεν ψηφιζόταν, τι σημαίνει ότι δεν θα ξαναφέρουμε να ψηφίσουμε προϋπολογισμό, ή σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε επιτροπή σύνθεση του προϋπολογισμού επειδή το θέλει ο κ. Πάνος που και μία ψήφο. Έλεος σας. Όταν κάτι δεν ψηφίζεται και είναι προϋπολογισμό, ο προϋπολογισμό είναι υποχρεωτικό. Θα έρθει 18 φορές μέχρι να ψηφιστεί. Όλοι οι κανονισμοί λειτουργία, οι εκλογέ με το Διοικητικό Συμβούλιο είναι υποχρεωτικέ ψηφοφορίε. Αν δεν ψηφιστούν τη μία, θα δούμε την άλλη. Και αν χρειάζεται να γίνει σύνθεση, αυτός ο εισηγητής για να περάσει, ο εισηγητής στα κλειδιά θα πρέπει να είναι σύνθεση. Όχι δεν θα είναι αδικό του πολεμού, αφού δεν πέρασε, γιατί αν την ξαναφέρουμε, να ρωτήσετε και τη δική μου γνώμη τη μία ψήφου, των δύο ψήφου, πώς θα πρέπει να γίνει σύνθεση στο νέο κείμενο που θα έρθει για ψηφοφορία. Αυτά είναι φοβερά πράγματα. Έχει απόλυτο δίκιο ο κύριος Βρετός Κάθρονα που λέει παιδιά προσέξτε τα λεφτά γιατί θα το τελειώσω. Έχει απόλυτο δίκιο. Την εγγράφω πολύ σοβαρά την παρατήρησή του. Και πρέπει να την εγγράψω πολύ πάρα πολύ σοβαρά. Το ότι έχουμε δεν σημαίνει ότι θα έχουμε πάντα. Το ότι θα πέσουμε ως τελευταίο δήμος της χώρας οικονομικά, αυτό είναι αληθές. Και μπορώ να σας τα διαβεβαιώσω. Αλλά το ότι δεν θα έχουμε πάντα είναι εξίσου αληθές με βάση την οικονομική κρίση. Τελευταίο σχόλιο που ήθελα να κάνω στην κυρία Κάνη, δεν είναι αληθές. Είναι και αυτό διαδικαστικό ότι οι σύμβουλοι φέρνουν τον προϋπολογισμό τουλάχιστον της αξιωματικής αντιπολίτευσης, φέρνουν τον προϋπολογισμό τρεις φορές πριν από τις εταιρείες. Η αξιωματική αντιπολίτευση τουλάχιστον κι άλλος ένας συνδυασμός, αυτό να το λέει και ο κ. Πάντος, θα έχει χίλια δίκια και θα το πω βεβαίως. Ο συνδυασμός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Πληροφορείται τον προϋπολογισμό τρεις-τέσσερις μέρες πριν από την οικονομική επιτροπή. Μεσολαβούν τρεις μέρες, γίνεται η οικονομική επιτροπή και μετά από 10 μέρες γίνεται το δημοτικό συμβούλιο. Δηλαδή ο αρχηγός της παράταξης και η ειδικός επιστηματιακή επιτροπή έχουν το ρημάδι του προϋπολογισμού 15 μέρες πριν από το δημοτικό συμβούλιο. Μην πάμε τώρα επί τη βάση του κανονισμού να δημιουργήσουμε ζητήματα ή να θέσουμε ζητήματα τα οποία έχουν μια άλλη φώτιση. Και τελειώνουμε το εξής. Κοιτάξτε να δείτε. Λένε οι παρατάξεις. Βάλτε άλλη ώρα. Βάλτε συγκεκριμένη μέρα. Βάλτε αυτό για να διευκολυνθούν. Και απαντώ. Και οι συνάδελφοι της αντιπολιτεύσεως, για όσους ισχύει, μπορεί να μην ισχύει για όλους, θα σταματήσετε να αντιμετωπίζετε τα θέματα του Δημοτικού Συμβουλίου δογματικά. Και τι εννοώ δογματικά. Έκτακτο θέμα, δόγμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, χώρο. Έκτακτα θέματα δεν ψηφίσουμε. Από πού και σου προκύπτει ότι αυτό πρέπει να είναι δόγμα και να μην κρίνεται κάθε φορά, αλλά με ένα δογματικό και εξαρχής τρόπο, και αν αυτό είναι διαφορετικό της λειτουργίας του και της δημοκρατίας, αν θέλετε. Ή με δογματικότητα παρημετώπιση, έκτακτα δεν ψηφίζουμε. Ή με δογματικό και συστηματικό τρόπο παρημετώπιση, 37 θέματα. Μα και στα αφιλότιμα τα 37 θα κάνουμε 17 ερωτήσεις στον καθένα. Ακόμα και στα πλήρως ανούσια θέματα. Για να πηγαίνουμε το πρωί όπως την άλλη φορά και τα ουσιαστικά θέματα να τα πετάμε την πάρα μετά τις 12 και τη 1 η ώρα όπου άλλοι συνάδελφοι, κύριε Κουπά. Σέβομαι το ότι λέτε ότι 6 ώρα δεν μπορείτε να είστε κάποιοι εργαζόμενοι. Αλλά εσείς ή κάποιοι συνάδελφοι με όλο το σεβασμό. Όταν σε κάθε θέμα που τα 45 κάνετε 37 ερωτήσεις για τα 28 ευρώ αφαιρεστήτως κατά τη ΖΕΤΑ και πάει το Συμβούλιο για να φύγουν άλλοι κουρασμένοι συνάδελφοι και να αποφασίζουμε μετά τις 1 η ώρα οι εξής 15 για να υπάρχει έλλειψη απαρτίας και να το σταματάμε. Τι αυτό είναι δημοκρατικό. Ή με ένα δογματικό τρόπο απόρριψη όλων των ΑΠΕ. Από πού προκύπτει ότι όλοι οι ΑΠΕ με ένα δογματικό τρόπο πρέπει να απορριφθούν. Κάτι να πρέπει να απορριφθούν. Εδώ απορρίπτονται πολλές θέσεις ως αντιπολίτευση σε ορισμένα θέματα που αφορούν την ουσία της λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου με δογματισμούς. Οι δογματισμοί αυτοί είναι δικαίωμα της κάθε παράταξης. Είναι και δημοκρατικό δικαίωμα. Αλλά πού και πού αυτοί οι δογματισμοί επιτρέπουν το Δημοτικό Συμβούλιο να επικεντρώνει και να συγκεντρώνει την προσοχή του από πλευράς χρόνου και ουσίας στα ουσιαστικά ζητήματα. Και σας
στο Προεδρείο είναι για το Προεδρείο Σόρια. Ξέρετε τι κάνουν τα δημοτικά συμβούλια που λειτουργούν με ουσία για να κερδίσουν την ουσία πέρα από τις ώρες. Μόλις ξεκινάει η ημερήσια διάταξη, εμείς όποτε το επιχειρήσαμε αυτό, οι εκάστοτε πρόεδροι φάγανε τα μούτρα τους την τελευταία δημοκρατία και λέει: κύριοι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης και της πολίτευσης, έχουμε τα εξής 67 θέματα. Μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι τις πλάκας τα θέματα, τα εξής 28 θέματα της πλάκας, μπορούμε ομόφωνα να τα τελειώσουμε από την αρχή, της πλάκας. Ότι δεν πρέπει και σε αυτά να κάνουμε 37 ερωτήσεις και να πάμε να συζητήσουμε τα άλλα 20. Πώς βρίσκεται η ώρα για να το πάμε στις 8 και να τελειώνουμε στις 11. Αυτά όμως δεν φύγονται από πλευράς των συναδέλφων που ανέλαβαν την ευθύνη και πολύ καλά κάνουν και είναι δικαίωμα τους να κάνουν παρατηρήσεις επί του προϋπολογισμού. Το μόνο που ενδιαφέρει είναι η ώρα. Και εγώ λέω ότι μπορεί να έχουν δίκιο στην ώρα. Αλλά έχω και εγώ δίκιο όταν καθόμουν εκεί πάνω επί 11 χρόνια που έβλεπα την ώρα και τους συμβούλους της πλειοψηφίας να τους είσαι παστακωμένους εκεί για να περάσουν τα θέματα μέχρι τις 2 η ώρα γιατί έπρεπε να λειτουργήσει ο Δήμος και με περισσή άνεση που δεν υπηρετούσε όμως τη δημοκρατία αλλά το την προσωπική μας διάθεση παρέμβαση στο δημοτικό συμβούλιο. Να κάνουμε ερωτήσεις και να κάνουμε ερωτήσεις και να μιλάμε για αυτά τα θέματα και να κάνουμε και να κάνουμε. Και μετά να μην πάμε έξω μετά τις 12 η ώρα. Αυτό δεν το λέω γιατί δεν είναι σωστό. Το λέω και τελείωσα ότι σωστό είναι να πάρουμε ορισμένα μέτρα. Αλλά σε καλύτερη κατεύθυνση ακόμα και από αυτό που διατυπώνει ο κανονισμός, αλλά θα πρέπει να είναι στο πλαίσιο μιας ευρύτερης πολιτικής συνεννόησης για τον τρόπο λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου και συνέντευξης. Αν και η λέξη είναι αναστολισμένη το τελευταίο διάστημα, πρέπει να συζητάμε και να χτυπάμε τον φοβό μας, συγγνώμη, από τις 8 και μετά, στα 60 θέματα κρίσιμα του Δημοτικού Συμβουλίου και στα 47 της περιουσία διάταξης 1-1-1-1. Μιλήσατε για δογματισμούς, μιλήσατε για θέματα τα οποία κακώς κατά τη γνώμη σας εμείς θα καταψηφίζουμε. Μπορεί να έχετε την οποιαδήποτε άποψη όπως έχω και εγώ, αλλά δεν είναι αφιλώς έτσι τα πράγματα. Ένα μόνο από αυτά λέω. Όσον αφορά τους ΑΠΕ, το γεγονός ότι εμείς καταψηφίζουμε τους ΑΠΕ, έχει πολιτικό σκεπτικό, το έχουμε πει καιρό εδώ. Εσείς έχετε άλλη άποψη, το δικαίωμά σας. Τώρα, μην ερχόσαστε να μας εγκαλέσετε και να πείτε ότι φτάνουμε, δεν μιλάμε για τα θέματα ουσίας, γιατί θυμόσαστε πάρα πολύ καλά, επί πολλά χρόνια εδώ μέσα, όταν φέρνατε 45 και 47 θέματα και καλώς τα φέρνατε, γιατί ήταν αναγκαίο να πούν. Υπήρξαν πρόεδροι Δημοτικού Συμβουλίου που λέγανε το 1, 3, 5, 7 ομαδοποιούνται, τα ψηφίζουμε, περνάμε. Πάμε παρακάτω. Δεν θα περίμενα ποτέ από εσάς κύριε Κουμπελάκη, που είσαστε κατεξοχήν κοινοβουλευτικός, να θέλετε σήμερα να κάνετε το συνήγορο της σύγκρισης και επί της ουσίας της υποβάθμισης του Δημοτικού Συμβουλίου. Ψηφοφορία κύριε Σαράβη, κύριε Αναπροσδόμουλε. Ψηφίζουμε για τα θέματα 6, 7, 8 και 9. Είναι η έκθεση των κανονικών λειτουργίας του Δήμου. Κύριε Σαράβη, θυμίζω ότι έκανατε την κίνηση που μας πρόταση. Ναι. Ο κύριος Κουτελάκης. Σε συγκρίση με ο κύριος Καρδεσκιά. Ο κύριος Καρδεσκιά. Ναι, ο κύριος Μπάκαλης. Ναι, κυρία Γιακοβάκη. Ναι, κυρία Τελιγιάννη. Ναι, ο κύριος Συρίγος. Ναι, κύριος Ουρμπίνος. Ναι, κυρία Μάντζου. Το ίδιο, κυρία Κασίνη. Ναι, ο κύριος Γατζίδης. Το ίδιο. Ναι, κυρία Καλανοπούλου. Ναι, ο κύριος Μαγιδάκης.
Σαν το πείτε,
είναι μεγάλο το προσόλιο. 20 είπαμε, 20 για τους δημότες και 12 για τους έντρων δημότες. Δεν μιλάω στον μισό της έντρων δημότες. Όχι για την παρακολουθή. Θα πάρει να πάρει. Θα περάσει η οικονομική μου. Θα πάρει να Όχι.